Γεια σας! Καλώς ορίσατε εδώ στον ωραίο, στο μαγευτικό, στον εξωτικό, στο συναρπαστικό, στο φαντασμαγορικό χώρο του Trace and Chase. Ευτυχώς ο χώρος αυτός είναι ψιλοτάβανος, διότι σήμερα υπήρχε σοβαρή ανάγκη, υπήρχε ένδια, ώστε ο σκηνοθέτης, ο Περικλής Παναγιωτίδης, να βάλει τα φώτα διαφορετικά, γιατί αλλιώς θα πέφταμε σε σκοτάδι. Το εννοώ, θα το καταλάβετε κι εσείς και θα το εννοήσετε σε λίγο. Πολύ χαίρομαι. Πολύ χαίρομαι που έχω τους ψηλούς στα τρίκαλα, πώς λένε εμείς, γιατί εγώ με το Γκρινιαδάκι είμαστε συντέκνοι με την ευρεία έννοια. Και τον λέω σαραντάπικο. Τους ψηλούς στα τρίκαλα πώς του λένε? Πώς τους λένε, για άσε με να θυμηθώ λίγο, να το θυμηθώ. Τους λένε κάπως? Παλικάρια. Πέρα από αυτό, δεν το αναφέρουμε, είναι δεδομένο. Δεν μου έρχεται, θα το βρω. Λοιπόν, είναι μαζί μας ο Ευθύμης Ρετζιάς και ο Ανδρέας ο Γρινιαδάκης, συνολικό μπόι 4 μέτρα και 26 εκατοστά. Για σηκωθείτε πάνω, μην τρέπεστε, σηκωθείτε. Πιάστε τα μικρόφωνα και σηκωθείτε. Δεν τρέπομαστε, Βασίλη, αλλά θα μας φύγουν τα καλώδια. Δεν φεύγουν τα καλώδια, μην ανησυχείτε. Θα κάνουμε ζημιά σώτα. Θα κάνουμε ζημιά, λέει ο σκηνοθέτης, μην σηκωθείτε. Τι νούμερο παππούς φοράς? 53. Εσείς, κύριε Ρετζιά? 52, λοιπόν. Εγώ είμαι η παλιά έκδοση, Βασίλη. 4 μέτρα και 26 εκατοστά και πατούσες 53 και 52. Πόσο κάνει? 105. Δηλαδή από εδώ... Πολύ. Η σημερινή εκπομπή, πρώτα απ' όλα τους αγαπάω και τους δύο πάρα πολύ, έχω ζήσει πάρα πολύ μαζί τους. Και η χιουμοριστική διάθεση και το ευτράπελο ύφος ούτως ή άλλως επιβάλλονται στην εκπομπή. Λέω όμως ότι η σημερινή εκπομπή είναι συλλεκτική, διότι κάθεστε δίπλα-δίπλα και αυτό είναι ένα ευτυχές γεγονός, διότι ποτέ δεν παίξατε μαζί. Ποτέ και πουθενά δεν παίξατε μαζί. Αλλά ο σύντεκνος θυμήθηκε κάτι, για πες το. Κάναμε μαζί την προολυμπιακή προετοιμασία του 2004. Ο Ευθύμης έπαιζε έξω όλα αυτά τα χρόνια και παίξαμε μόνο εκεί στην ουσία την προετοιμασία που κάναμε με την εθνική ομάδα. Πριν από τους Ολυμπιακούς Αγώνες της Αθήνας. Κοπήκατε και δύο. Κοπήκαμε και δύο. Αλλά και δύο κατακτήσατε πολλούς τίτλους και σε συλλογικό επίπεδο και με την εθνική ομάδα. Και υπάρχει διαδοχή. Κάτσε να ρωτήσω τον νεαρότερο, το Γκρινιαδάκι. Υπάρχει διαδοχή στους ψηλούς? Δηλαδή, ένιωσες ποτέ ότι παλιά λέγαμε ο Τρότζος, ο Κοκολάκης, ο Φασούλας, μετά βγήκε ο Ρετζιάς, που ήταν μια μεταμοντέρνα εκδοχή σε αυτό που λέμε βαρύ πεντάρι, που δεν ήταν. Εσύ, δηλαδή άνθρωποι πάνω από τα 2.10, πάνω από τα 2.12. Κοίταξε, υπάρχει διαδοχή και πάντα θα βγαίνουν. Ο Ρετζιάς ήταν πολύ πιο γρήγορος από μένα. Έπαιζε με πρόσωπο, είχε το σουτ καλύτερο. Ήταν δηλαδή βελτιωμένη εκδοχή από όλους αυτούς που ανέφερες, όχι από μένα. Εγώ έπαιζα λίγο πιο αργά, μόνο με πλάτη στο καλάθι, ελάχιστα το σουτ από τα 4 μέτρα το πολύ. Αυτή η θέση που έπαιζα εγώ έχει καταργηθεί στο σύγχρονο μπάσκετ. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει και δεν χρησιμοποιείται πάνω από 10 λεπτά σε ένα παιχνίδι. Όμως ο ψηλός, ο γρήγορος, ο αλτικός, ο πολύ ψηλός, π.χ. Παπαγιάννης, είναι ο αθλητής που είναι χρήσιμος και βρίσκει χρόνο και χώρο στην Ευρωλίγκα του σήμερα. Και επίσης, απαραίτητη προϋπόθεση, ο ψηλός πρέπει να σκοράρει πλέον. Δεν μπορεί να βοηθήσει την ομάδα αν δεν σκοράρει. Ακόμα και το πεντάρι που περιγράφει ο Ανδρέας, ο οποίος θα παίζει 10 λεπτά η θέση του 7-footer, ας πούμε, που θα παίξει τα 10 λεπτά, πρέπει απαραίτητα να έχει έφεση στο σκορ. Γιατί αλλιώς είναι πολύ δύσκολο να παραμείνει στο παιχνίδι, να δημιουργήσει, να ανοίξει τους χώρους, να δημιουργήσει ευκαιρίες για την ομάδα. Όπως λέω ο Θήμης, πολύ σωστά, στο σκορ σε σημεία που δεν συνέβαινε παλιότερα. Δηλαδή, πήκε ρόλα Λεού κάρφωμα. Αυτό δεν συνέβαινε δεκαετία του 90. Τώρα όμως είναι κανόνας. Αν δεν το κάνεις αυτό ή αν δεν σκοράρεις επιθετικό rebound κάρφωμα, είσαι εκτός. Δηλαδή, δεν είναι απαραίτητο να πάρεις την μπάλα στα χέρια σου, να παίξεις και να βάλεις το καλάθι. Αυτό είναι απαραίτητη προϋπόθεση. Αλλά αν δεν κάνεις και τα άλλα δύο, δεν θα βρεις χώρο. Να μπορείς να τελειώνεις φάσεις, να μπορείς να διαβάζεις. Πλέον ο ψηλός πρέπει να διαβάζει. Δηλαδή, στο double team, να μπορεί να πάρει την μπάλα μέσα, να τη βγάλει έξω, να ξαναπάρει θέση, να την ξαναπάρει μέσα. Είναι πολλά πράγματα που παλιότερα δεν χρειαζόταν να γίνονται. Σας ενοχλεί και τους δύο όλη αυτή η κουβέντα και η σπέκουλα που υπάρχει και αναπτύσσεται τον τελευταίο καιρό
για το small ball, για τα αθλητικά τεσσάρια και τα αθλητικά πεντάρια? Δεν με ενοχλεί. Εγώ θεωρώ ότι είναι εξέλιξη του αθλήματος. Και εγώ αυτό θεωρώ. Και σήμερα μιλάμε για ένα παίχτη στο μπάσκετ το σύγχρονο που υπάρχει ο παίχτης με πρόσωπο και με πλάτη. Αυτό είναι ο παίχτης, ο μπασκετμπολίστας. Δεν υπάρχει ο 1, 2, 3, 4, 5. Είναι αυτό που λέει και ο Πεδουλάκης. Δηλαδή, καταργήθηκαν οι θέσεις. Οι θέσεις καταργήθηκαν. Πρόσωπο και πλάτη. Έτσι ακριβώς. Και θα πρέπει και στις δύο αυτές θέσεις να έχεις, όπως είπε ο Ευθύμης, έφεση στο σκοράρισμα για να μπορείς να παίξεις. Και πρέπει να τις παίζουν όλοι. Από τον Άσο μέχρι το 5. Πρέπει μια πλήρης ομάδα για να έχει αβαντάζ έναντι του αντιπάλου, πρέπει όλοι οι παίκτες να μπορούν να αποστάρουν και να σκοράρουν από το low post. Το έκανε ο Παπαλουκάς, πρώτος διδάξης πολλά χρόνια πριν με το post-up. Και φυσικά να πασάρει ακόμα και ο σέντερ που λείπαμε πριν το πεντάρι, δηλαδή αυτός που θα παίξει με πλάτη, να μπορεί να βγάλει την μπάλα έξω. Άσχετα τη θέση που. Δηλαδή, ο Σαμπόνις, ας πούμε, που είχε αυτή την έφεση στο να πασάρει, που ήταν μοναδικός στο είδος του, έτσι, και λέγανε, ας πούμε, ότι το κάνει μόνο αυτός, τώρα πλέον είναι απαραίτητη προϋπόθεση για να είσαι μέσα στο γήπεδο, να κερδίσεις χρόνο συμμετοχής και να βοηθήσεις την ομάδα σου, πρέπει να έχεις την έφεση στην πάσα. Ευθύμης Δεδιάς, γεννημένος το 1976, έλκον την καταγωγή του από τα μεγάλα καλύβια Τρικάλων. Ανδρέας Λιαδάκης, γεννηθής το 1981, έλκον την καταγωγή του από τα ηρωικά Σφακιά. Στα Σφακιά και στα μεγάλα καλύβια των Τρικάλων. Πώς φάνηκε, απευθύνομαι και στους δυο σας όπως καταλαβαίνετε, όταν πιτσιρικάδες και οι δύο είπατε στους γονείς σας, στο περιβάλλον σας, ότι ξέρετε, θα γίνω μπασκετμπολίστας? Κοίταξε να δεις. Εγώ ό,τι πέτυχα, το πέτυχα χάρη στην οικογένειά μου. Και το λέω και θα το ξαναλέω και είναι πολύ σημαντικό και το λέω για να τα ακούν οι γονείς που είναι δίπλα στα παιδιά τους που κάνουν σπορτς και πρωταθλητισμό. Εγώ όταν ξεκίνησα, δεν ήμασταν μια οικογένεια που όλοι δουλεύαμε. Υπήρχε ένα σύστημα που δούλευε όλο για να ανταπεξέλθουμε στις ανάγκες από μικρά παιδιά. Λοιπόν, και όταν είπα στον πατέρα μου θα πάω να παίξω μπάσκετ, παιδί μου, να σε πάω. Δεν μου είπε, ξέρεις, εδώ έχουμε δουλειές, έχει σχολείο κτλ. Ούτε τι είναι μπάσκετ. Ούτε τι είναι μπάσκετ. Έκανα πιο πριν τάικ βοντό, έπαιζα ποδόσφαιρο στη γειτονιά, έπαιζα μπάσκετ στη γειτονιά, αλλά δεν μου αρνήθηκε να με πηγαίνει από το χωριό στα Τρίκαλα. Πρόσεξε, από το χωριό στα Τρίκαλα. Τότε ήταν απόσταση, ήταν ταξίδι. Τώρα είναι, λοιπόν, ή από τα Τρίκαλα στην Αθήνα κτλ. Οπότε ήταν δίπλα μου σε αυτό. Ναι, θα πάμε. Οκ, θα βρεις στις υποχρεώσεις σου συνεπείς, στο σχολείο σου κτλ. Και θα πάμε και μπάσκετ όσο χρειαστεί. Αυτό ήταν πολύ σημαντικό. Δηλαδή, τώρα γυρίζω πίσω, ξέρεις, και λέω, κοίταξε να δεις πόσο μπροστά ήταν αυτός ο άνθρωπος. Ήταν ένας άνθρωπος δημόσιος υπάλληλος του χωριού που έκανε 3 δουλειές για να τα φέρουμε βόλτα, ας πούμε, σαν οικογένεια και να μην μας λείπει τίποτα. Και λέω ότι είναι πολλοί γονείς που το βλέπω τώρα που δεν θυσιάζουν τίποτα από το προσωπικό τους χρόνο και τις υποχρεώσεις για να πάνε το παιδί τους σε μια δραστηριότητα. Ήταν μια δραστηριότητα, δεν μπορούσα να φανταστεί ο πατέρας μου. Στο Δαναό. Και πήγαινα στο Δαναό, ναι. Και το οποίο θέλω να σου πω ένα τρίκ που έχει ενδιαφέρον, το πώς πήγα στο Δαναό. Γιατί... Ψοφάω για τέτοια ιστορία, ναι, ξέρετε λοιπόν, και δύο. χάρη στον Τάκη τον Πολυγέννη, ένας ιστορικός παράγοντας του Δαναού Τρικάλων, ένας άνθρωπος που έχει σώσει πάρα πολύ κόσμο, όπως το λέω, έχει σώσει πάρα πολύ κόσμο, φέρνοντας παιδιά στο μπάσκετ. Ένας άνθρωπος που έχει προσφέρει τα μέγιστα στο ελληνικό μπάσκετ και στην κοινωνία των Τρικάλων. Αυτός ο άνθρωπος ήρθε στη γειτονιά μου, στο χωριό μου, στο ανοιχτό γήπεδο που είναι στο χωριό μου, που παίζαμε όλοι εκεί πέρα. Ήρθε, κάτσε, μας είδε εκεί που παίζαμε και έρχεται μου λέει: θέλω να έρθεις στο Δανάο μου, να παίξεις, να έρθεις στην ομάδα μας, να κάνεις προπονήσεις, να παίξεις μπάσκετ. Σ' αρέσει? Ναι, μου αρέσει το μπάσκετ, του λέω, κύριε Πολυγέννη κτλ. Ναι, θα το πω στον μπαμπά μου, αν αυτό θα έρθω. Οκ, μου λέει, πάρε αυτή την μπάλα, κράτα την να παίξεις τώρα, είναι μια καινούργια μπάλα τότε, θυμάμαι, συγγνώμη, και όταν θα έρθεις στην προπόνηση να μου τη φέρεις. Οπότε με δέσμευσε. Για να πας έτσι κι αλλιώς. Να πάω στο γήπεδο. Να εμφανιστώ στο γήπεδο. Γιατί αισθανόμουν, είχα ένα ξένο πράγμα, είχα μια μπάλα που έπρεπε να την επιστρέψω από τον άνθρωπο. Την κράτησα. Θα την κράταξα, ήταν Δευτέρα, θα την κράταγα μέχρι το Σάββατο που είχα προπόνηση το πρωί στο κλειστό των Τρικάλων. Και λέω στον πατέρα μου: θα παίξω αυτή την μπάλα, αλλά το Σάββατο θα την πάμε. πάω πίσω. Οκ, εντάξει. Ετοιμάστηκα, πήγα, έκανα προπόνηση, παρέδωσα και την μπάλα και εκεί άρχισε το όνειρο. Και όλα τα άλλα είναι ιστορία, εσύ. Εγώ είμαι Τετάρτη Δημοτικού, 10 ετών. Ο γυμναστής σχολείου, ο συγχωρεμένος πια Σταμάτης Γεωργίου, δεν είναι πια κοντά μας, μου λέει: έλα στο γήπεδο την τάδε μέρα. Πάω, αλλά δεν πήγαινα συχνά γιατί είχαμε δουλειές. Δούλευα με τον πατέρα μου, τα αδέρφια μου. Οπότε κάποια στιγμή ήρθε σπίτι και λέει στον πατέρα μου: κοίταξε να δεις, πρέπει να τον αφήσει να έρχεται στο γήπεδο. Να το κάνω εγώ. Άμα θες να τον φέρνω και εγώ καμιά φορά, ίσως μια μέρα τον δεις στην τηλεόραση. Γελούσε όλη η οικογένεια εκεί, γελούσε και η γιαγιά, γελούσαν όλοι.
Αλλά αυτό έκανε τον πατέρα μου να μην με παίρνει στη δουλειά. Οπότε τα αδέρφια μου πήγαιναν για δουλειά. Εγώ αισθανόμουν και λίγο τύψεις βέβαια, γιατί τα απογεύματα μετά το σχολείο εκείνοι δούλευαν. Εγώ δεν δούλευα, πήγαινα προπόνηση. Σε αυτή την ηλικία πήγαινα μόνος μου στο γήπεδο. Δεν με είχε δει ο πατέρας μου να παίζω παρά μόνο το τελευταίο μου παιχνίδι. Δεν με πήγε ποτέ, δεν ήταν από πάνω μου ποτέ. Ναι, δεν με έχει δει. Δεν ήταν από πάνω. Στο τελευταίο παιχνίδι τώρα. Στο τελευταίο παιχνίδι, ναι, δεν ήταν από πάνω μου. Στο Ρέθυμνο. Όταν σταμάτησα την καριέρα μου, ούτε επέμενε για κάτι. Εγώ στην ουσία αποφάσισα, ούτε του είπα ποτέ θέλω να γίνω μπασκετμπολίστας. Απλά ήρθε η μεταγραφή στα 16 και μετά από 2 χρόνια ταλαιπωρία 3 αποφάσισα στα 19 μου περίπου ότι αυτό θα το κάνω επαγγελματικά ή τίποτα. Και εκεί άρχισε να γυρίζει για μένα ο τροχός και να μπορώ να το κάνω αυτό που σκεφτόμουν επαγγελματικά. Ξέρεις, σας συνδέουν πολλά πράγματα. Ένα από αυτά είναι ότι και οι δυο υπήρξατε πολύ τολμηροί στις αποφάσεις σας. Δηλαδή, εγώ πάντοτε λέω ότι ο Γνιαδάκης είναι ένα παράδειγμα προς μίμηση στοχοπροσήλωσης. Και ο Ρετζιάς είναι το ίδιο. Δηλαδή, ο Γνιαδάκης δεν φοβήθηκε να πάει στην Αμερική, να παίξει στην G League που λέμε τώρα, τότε NBDL. Πήρες πρωτάθλημα εκεί. Και οι δυο γίνατε draft. Το NBA είναι μια ενότητα που θα την πιάσουμε σε λίγο. Χρειάζεται τόλμη σε τέτοιες περιπτώσεις. Να σπάς αυγά. Δεν γίνεται να σπάσει αυγά. Δεν γίνεται. Εγώ πραγματικά θυμάμαι από πολύ μικρός να καλούμε να παίρνω σοβαρές αποφάσεις. Ναι. Και για μένα και για την οικογένεια. Γιατί όλα ήταν σοβαρές αποφάσεις. Οι προκλήσεις για μένα αρχίσαν πολύ νωρίς. Δηλαδή, 15 χρονών ερχόταν όλες οι ομάδες στα Τρίκαλα. Κάνανε παρέλαση. Να με δούνε. Ναι, παρέλαση. Ναι. Εγώ θυμάμαι τον τίτλο στα νέα. Τον είχα βάλει εγώ. Σκληρό πόκερ για τον 16χρονο Ρετζιά. Ναι. Σκέψου ότι ερχόμασταν στη Θεσσαλονίκη με τον Δανό να παίξουμε με τον Άρη, με τον Μπάουκ, με τη Χάνθ, φιλικά κτλ. Και από τότε ξεκινάγανε οι προτάσεις. Τότε οι ομάδες Αλφανέ ήταν πάρα πολλές. Ερχόταν ο Sporting στα Τρίκαλα, ερχόταν ο Παναθηναϊκός, ο Ολυμπιακός, ο Πάοκ, ο Άρης. Όλοι ερχόταν και θέλανε να πάω με οποιοδήποτε τρόπο και με οποιοδήποτε ανταλλάγματα. Γιατί τότε, ξέρεις, τον πρώτο λόγο τον είχαν οι ομάδες τότε. Λοιπόν, και ακόμα νομίζω τον έχουν, αλλά τότε ήταν πολύ σκληρό το να φύγεις. Ήταν πολύ δύσκολο να φύγεις και να πας εκεί που ήθελες εσύ. Οπότε, όταν κάθε καλοκαίρι έπεφτε μια πρόταση στο τραπέζι, έπρεπε να το εξετάσουμε όλη η οικογένεια. Τι θα κάνουμε, πού θα πάμε, αν υπάρχει προοπτική να παίξω, οι γονείς μου, τι θα κάνουν. Ο πατέρας μου ήταν δημόσιος υπάλληλος, είχε άλλες δουλειές. Η αδερφή μου πήγαινε σχολείο. Δηλαδή, όλο αυτό ήταν, ξέρεις, μέχρι να το αποφασίσεις, ήταν πολύ δύσκολο. Και θεωρώ ότι η πιο σοφή απόφαση τότε που πήρα ήταν να πάω στον ΠΑΟΚ. Γιατί υπήρχε χώρος να παίξω. Γιατί στις άλλες ομάδες ήταν όλες οι ομάδες πλήρες. Και ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός, που μπορεί ενδεχομένως να έπαιρναν πολύ περισσότερα χρήματα και στον Ολυμπιακό και στον Παναθηναϊκό, αλλά και ο ΠΑΟΚ έδωσε πάρα πολλά χρήματα στην ομάδα μου στο Δαναό. Οπότε, ξέρεις, αυτό το να αποφασίσεις που θες να πας, να κλείσει μεταγραφή το καλοκαίρι, εγώ να μην είμαι παρόν εδώ πέρα, ήταν πάρα πολύ δύσκολο και πολύ πιεστικό και για την οικογένεια και για μένα. Εμένα ο πατέρας μου πήρε μία απόφαση, την πρώτη. Όλες τις υπόλοιπες τις πήρα εγώ. Τις πήρες εσύ. Δηλαδή, ο πατέρας μου στα 16, ενώ η ομάδα μου δεν ήθελε να με δώσει, γιατί τότε δεν νόμιζαν ότι όσο μεγαλώνεις, τόσο περισσότερα θα πάρουν τον επόμενο χρόνο και το μεθεπόμενο. Οπότε αναγκάστηκε να επιστρατεύσει εισαγωγικά αυτό που λέμε στην Κρήτη τα κουμπούρια, ας πούμε. Τα κουμπούρια. Ότι αν δεν τον δώσετε. Θα θυμηθώ την καταγωγή μου, τέλος πάντων. Θα θυμηθώ την καταγωγή μου, ναι. Αυτό με αποτέλεσμα να είναι η καλύτερη απόφαση που πήρε για μένα και η πρώτη. Όλες τις υπόλοιπες τις πήρα εγώ. Και έχει γίνει και ένα θρύλε, καλά το θυμάμαι. Ήταν να πάω στον Πειραϊκό. Ήταν να πάω στον Πειραϊκό, μετά μπήκε το Περιστέρι. Μπράβο. Μετά ο Παναθηναϊκός τελικά ήταν η μόνη ομάδα που μπόρεσε να δώσει τα χρήματα που ζητούσε. 30 εκατομμύρια. 30 εκατομμύρια. Και 300. Και μπάλες. Εμφανίσεις και μπάλες. Ναι, έτσι ακριβώς. Τα οποία χρήματα αυτά έγιναν ποδήλατα. Δεν έγιναν ούτε ανοιχτό γήπεδο, ούτε κλειστό, ούτε κάτι άλλο, ας πούμε, για την ομάδα της πόλης εκείνης. Οπότε η καλύτερη απόφαση ήταν αυτή. Μετά από τα 16 μου μένω μόνος μου στην Αθήνα και όλα τα συμβόλαια, όλες τις αποφάσεις τις παίρνω εγώ. Τώρα μου δίνει τρομερή πάσα να σου πω και το πώς έφυγα εγώ από τα Τρίκαλα. Πιστεύω ότι πρώτον βοήθησε ο Θεός. Έτσι, γιατί αλλιώς δεν ξέμπλεκα από εκεί πέρα, στο Δαναό. Γιατί ήταν, παρότι ο πατέρας μου στη διοίκηση, παρότι είχαν προηγηθεί μεταγραφές άλλων παιδιών που φύγανε και έπρεπε να ανοίξουν τα φτερά τους κτλ. Στο δικό μου το θέμα, κόλλαγε το θέμα κάθε εβδομάδα. Γιατί κάποιοι από τη διοίκηση μιλάγανε με μια άλλη ομάδα της Αθήνας. Κάποιοι άλλοι με μια άλλη ομάδα της Αθήνας, με τα ανάλογα ανταλλάγματα. Κάποιοι άλλοι με τον ΠΑΟΚ και γινόταν ένας χαμός. Δηλαδή, θεωρώ ότι ο πατέρας μου
Το ότι με πήρε από εκεί πέρα, με τον τρόπο που με πήρε, έβαλε τα γυαλιά σε πολλούς ατζέντιδες. Πραγματικά, για τον τρόπο που με έβγαλε από εκεί μέσα. Γιατί μιλάμε για σκληρό πόκερ. Αυτό που είπες πριν ήταν παιχνίδι, δηλαδή για υπομονή. Ένα καλοκαίρι άϊπνοι όλοι. Όλη η οικογένεια άϊπνοι, μαζί και οι παράγοντες του Δαναού. Απίστευτο. 9 χώρες, Ανδρέα, 20 ομάδες, 10 ελληνικές εκτός από τα πρωτόλια σου στον Κίδωνα. Ξαναγύρισες για να παίξεις την πατρίδα σου στην Κρήτη και έκλεισες την καριέρα στο έθνο. 13 τίτλοι, 2 μετάλλια με την εθνική. Ένα με την εφήβων και ένα με την άνδρων. Στο βιβλίο που θα βγάλεις από όλα αυτά, ποιο είναι το εξώφυλλο? Ποια στιγμή είναι πιο πολύ γρινιαδάκι? Σε ένα πρωτάθλημα NBDL που το ξέχασα. Κοίταξε, οι στιγμές που για μένα είναι οι πιο σημαντικές, οι πιο έντονες, είναι πάρα πολλές. Αλλά αυτές οι δύο έτσι που θα ξεχωρίσω, αν με ρωτάς, είναι η συμμετοχή μου στο NBA, που ήταν κάτι που το ζούσα τόσο έντονα, τόση προσπάθεια και όντως έγινε, ας πούμε. Και το δεύτερο κομμάτι είναι οι Ολυμπιακοί Αγώνες του 2008, που παρόλο που δεν έρχονται με διάκριση μεταλλείου όπως το 9, για παράδειγμα, παρόλα αυτά θεωρώ ότι είναι μια τεράστια στιγμή για ένα αθλητή να πάει στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Δηλαδή, τρώγαμε δίπλα με τον Kobe Bryant, μιλάγαμε με κάποιον. Σας έκανε bullying ο Kobe Bryant όταν στο εστιατόριο, γιατί θυμόταν, δεν είχε παίξει ο ίδιος. Τι είχε γίνει στη Σαϊτάμα το 2006 που νικήσαμε. Τρώγαμε δίπλα με τον Νικολαίδη τα εκβοντό και την άλλη μέρα παίρνει χρυσό. Δηλαδή, είναι ασύλληπτο οι αναλλαγές συναισθημάτων και ανθρώπων και όλο αυτό το πράγμα που συμβαίνει είναι μια μοναδική εμπειρία για έναν αθλητή, πιστεύω. Αυτές οι δύο, εσύ? Δεν θα ξεχωρίσω κάποια στιγμή. Θα ξεχωρίσω αυτό που λέει ο Ανδρέας, την ένταση. Όλο αυτό που έζησε, όλη αυτή η διαδρομή, με τα καλά της και τα κακά της, γιατί τα κακά ήταν περισσότερα. Έτσι, οι τραυματισμοί, τα προβλήματα, οι ήττες, οι νίκες, γιατί πιο πολύ θυμάσαι τις κακές στιγμές, γιατί είναι περισσότερες παρά τις καλές. Ήταν ένα ταξίδι πραγματικά που μ' αξίωσε ο Θεός να το κάνω αυτό. Πραγματικά στο λέω. Η διαδρομή μου, δηλαδή, από τα μεγάλα καλή Τρικάλων, φτάνοντας στο κορυφαίο μου σκαλοπάτι, που είναι το NBA, που για τα χρόνια που πήγα και για την ηλικία που πήγα και τα λοιπά, και το ότι με θέλανε με τα προβλήματα που είχα, θεωρώ ότι ήταν επίτευγμα. Είναι όλη η διαδρομή. Και όλοι αυτοί οι άνθρωποι που γνώρισα και συνεργάστηκα όλα αυτά τα χρόνια. Ωραίο σχόλιο αυτό. Ποια είναι η πιο συγκλονιστική φυσιογνωμία που έχεις γνωρίσει? Μα είναι είτε, μπορεί να μου πεις ότι ήταν ο Πολυγέννης. Μπορεί να μου πεις ότι ήταν κάποιος που ταλαβερίστηκε στον ΠΑΟΚ, στην Μπαρτσελώνα, στην Ούλκερ, στους Sixers, στη Σιένα ή στη Βαγιαδολίδη. Τις δικές του δεν τις απαριθμώ, γιατί θα χρειαστούμε 2 εκπομπές για να τις πω όλες τις ομάδες. Κοίταξε. Πες μου μια φιγούρα, έναν άνθρωπο. Συναναστράφηκα με πολλές προσωπικότητες. Το ξέρω αυτό. Τεράστιες ένας που και σε σημάδεψε, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Κοίταξε, θα σου πω ποιος με σημάδεψε. Με σημάδεψε ο Ρενέσας. Ήταν τεράστια προσωπικότητα, τεράστιος δάσκαλος, τεράστιος προπονητής. Ένας άνθρωπος που με τον τρόπο του σου έπαιρνε το 100% μέσα στο γήπεδο. Στην Ελλάδα είναι ένας άνθρωπος που είναι παρεξηγημένος. Ο Λούζερο, έτσι αλλιώς. Αλλά ας δούμε λίγο στο βιογραφικό του πόσους αθλητές έστειλε στο NBA. Πόσοι πέρασαν από τα χέρια του και πόσοι πήγαν στο NBA. Πόσα παιδάκια έβαλαν να παίξουν 17 χρονών όπως το Ρούμπιο και το Ρούμπι Φερνάνδες. Μπράβο, πόσο κόσμο έδωσε τις ευκαιρίες, πόσο... Είναι προφεσόρ, για μένα είναι προφεσόρ. Δεν είναι ένας coach του μπάσκετ που συνεργάστηκα. Είναι ένας άνθρωπος που την αξία του την καταλαβαίνεις όταν φεύγεις. Γιατί οι παίχτες πάντα γκρινιάζουν. Όποιον και αν έχει τον καλύτερο προπονητή, πάντα βρίσκουμε κάτι για να γκρινιάξουμε. Μα γιατί αυτό, μα γιατί. Όταν φεύγεις από τον Αΐτο και πας σε κάποιον άλλον, καταλαβαίνεις τι έχασες. Θες μπασκετικά, είναι δίκαιος. Και είναι άνθρωπος που είναι διορατικός και είναι δουλευταράς. Δηλαδή δίνει ευκαιρίες, δίνει χώρο, δίνει χρόνο και μπορείς δουλεύοντας μαζί του να πας ψηλά. Εγώ δεν έχω κάποιον, γιατί και εγώ δούλεψα με πολύ σπουδαίους προπονητές, πραγματικά δηλαδή, και από τον καθένα πήρα διαφορετικά πράγματα. Ίσως ο πιο σημαντικός που με σημάδεψε ήταν αυτός που με βρήκε τελικά και με έβαλε σε ένα γήπεδο μπάσκετ. Γιατί αν δεν με έβρισκε αυτός ο γυμναστής στο σχολείο μου, ας πούμε, 10 ετών και δεν έπαιζε ο ίδιος γάμα εθνική τότε, ώστε να έχει και τις εικόνες να μου πει, έλα εδώ και να με παίρνει, να με φέρνει, να με κάνει προπόνηση. Δηλαδή, αυτό στην ουσία με βρήκε. Αν κάποιος με έβρισκε κάποια χρόνια μετά, μπορεί να μην είχα αυτή την εξέλιξη. Οπότε το χρωστάω αυτό. Δεν ξέρω, εσείς θα μου πείτε, επειδή και οι δύο είστε εκ καταγωγής από πολύ ιδιαίτερα μέρη. Δηλαδή, ο ένας είναι Σφακιανός, ο άλλος είναι Καραγκούνης.
από τα Τρίκαλα. Παίζει ρόλο αυτό, δηλαδή κουβαλάτε τη ράτσα σας, την κουβαλήσατε, αισθανθήκατε ότι κάποια στιγμή η ράτσα σας έπαιζε σημαντικό ρόλο. Με ό,τι σημαίνει σφακιά και με ό,τι σημαίνει καραγκούνης. Εγώ θεωρώ ότι το έκανα. Εγώ θεωρώ δηλαδή ότι οι αποφάσεις μου και ό,τι έκανα, επειδή κακά τα ψέματα είμαστε και λίγο ότι είναι η οικογένειά μας. Δεν μπορούμε να ξεφύγουμε και εύκολα από αυτά τα στερεότυπα που έχουμε μεγαλώσει. Εγώ έκανα αρκετά πράγματα από αυτά που θα σκεφτόταν ο πατέρας μου που δεν έχει ιδέα από αθλητισμό. Δηλαδή, αυτό που έβαζε στο μυαλό μου το έκανα. Δούλευα απίστευτα πολύ. Δεν λογάριαζα τίποτα κανένα. Έπαιρνα ό,τι ρίσκο, πήγαινα σε οποιαδήποτε χώρα, με οποιασδήποτε συνθήκες. Δεν με ενδιέφερε, γιατί αυτά ήταν τα βιώματά μου και σαν παιδί. Δηλαδή, δουλεύαμε με κρύο, δουλεύαμε με 10 ώρες τη μέρα, 5 μέρες συνεχόμενες, στον ήλιο. Δεν υπήρχε κάτι που δεν είχα κάνει για να το έχω ως. Οπότε, ακολούθησα αυτή την πορεία που και στα σφακιά, αν ρωτάς, ας πούμε, ή στην Κρήτη γενικότερα, οι άνθρωποι νομίζω ότι είναι αρκετά ισχυρογνώμονες σαν χαρακτήρες, είναι απόλυτοι, είναι λιγότερο διαλεκτικοί από ό,τι αλλού, τσακώνονται εύκολα. Νομίζω ότι αυτά τα στοιχεία τα είχα για αρχή τουλάχιστον. Έτσι, ναι. Και εγώ η ράτσα είναι. Εγώ είμαι καραγκούνης από τον κάμπο, ο κανονικός. Δηλαδή και όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που ανέφερε και είναι και χαρακτηριστικά της επαρχίας γενικότερα. Εγώ είμαι ξεροκέφαλος. Αν βάλω κάτι στο κεφάλι μου, θα το κάνω. Θα περάσω μέσα από τον τοίχο, θα βάλω το κεφάλι, θα σπάσω τον πετό και θα το κάνω. Είμαι σκληρός, ήμουν σκληρός πολύ, γιατί είχα άγνοια κινδύνου. Γιατί κακά τα ψέματα. Από το Λύκειο των Τρικάλων να βρεθείς στα αποδυτήρια με αυτούς που έχεις αφήσει στο δωμάτιο. Έτσι, γιατί εγώ σε μια νύχτα βρέθηκα από τα Τρίκαλα στο Jones με όλους αυτούς που είχα αφήσει στο δωμάτιό μου. Δηλαδή, αν δεν έχει λίγο άγνοια κινδύνου. Ναι, εσύ έπαιξες 16 χρόνων στην εθνική ομάδα. Ναι. Το 1992 με την Ουγγαρία. Ναι. Προκληματική φάση. Μα ψάχναν να με βρουν από την Ομοσπονδία και πήραν τηλέφωνο στο κλειστό γυμναστήριο για να μας βρούνε, να βρουν κάποιο παράγοντα να του πούνε. Δεν υπήρχαν κινητά τηλέφωνα. Δεν υπήρχαν κινητά τηλέφωνα, δεν υπήρχε τίποτα. Τα γραφεία τώρα εκεί δεν υπήρχαν ούτε φάξ ούτε τίποτα. Οπότε. Θυμάμαι ότι πήγαινα για προπόνηση και λέει: παίρνουν από την Ομοσπονδία εδώ και ζητάνε κάποιον από το Δαναό για να με καλέσουν στην εθνική ομάδα. Και ξαφνικά τη μία εβδομάδα ήμουνα εκεί και την άλλη εβδομάδα ήμουνα με αυτούς που ήταν στο δωμάτιό μου αφήσω. Ο Φασούλας, ο Γιαννάκης, ο Φάνης, ο Γκάλης, ο Αργύρης ο Καμπούρης, που τους είχα πάνω από το κρεβάτι μου, ξαφνικά ήμουν στο ίδιο ξενοδοχείο μαζί τους. Στον ίδιο χώρο, στο ίδιο γήπεδο, στο ίδιο δωμάτιο. Ξέρεις, αυτό μπορεί να την ακούσεις. Δεν είναι εύκολο. Αλλά παρόλα αυτά τα χαρακτηριστικά σου λέω της φυλής μου και πάλι με βοηθήσανε. Εσύ πήρες μετάλλιο ως έφηβος στη Βάρνα. Το χάρτινο που αν δεν μας έβαζε το καλάθι ο Ραούλ Λόπεθ στην εκπνοή θα μπορούσαμε να έχουμε πάρει το χρυσό. Και έχεις πάρει και αυτό το στοιχειωμένο μετάλλιο που του καρτεράει η Ελλάδα εκείνο του 2009. Τι υποψιάζομαι ποια είναι η απάντηση. Αλλά επιτρέψτε μου, την ευχαριστώ με το θάρρος της φιλίας, θα το πω. 2 χωριατόπεδα που ξαφνικά σε πάρα πολύ νεαρή ηλικία φορούν τη φανέλα της εθνικής ομάδας. Ανατριχιάζουν. Ή θεωρούν ότι είναι κάτι φυσιολογικό. Φυσιολογικό δεν θα το έλεγα. Νομίζω ότι καταρχήν η χαρά που έχεις από την ώρα που μπαίνεις την πρώτη μέρα της προετοιμασίας για οτιδήποτε. Εγώ για να πάρω το μετάλλιο, και σαν έφηβος δεν το συζητώ, αλλά και το μετάλλιο του 9, είχα κοπεί τουλάχιστον 3 φορές από την Εθνική Αντρών. Μπορεί και 4, δεν θυμάμαι. Είχα κοπεί το 3 στο Ευρωμπάσκετ στην Σουηδία, νομίζω. Σουηδία, το 1 ή το 3, δεν είμαι σίγουρος. Το 3. Το 3 είχα κοπεί το 4 το 4. Είχα κοπεί άλλη μια φορά. Δεν υπήρχε δηλαδή. Για μένα το να είμαι εκεί και να προπονούμε και να διεκδικώ να βάλω αυτή τη φανέλα ήταν ο απόλυτος στόχος. Και δεν περιγράφεται, Βασίλη, αυτό. Εγώ θυμάμαι ήμασταν στο τουρνουά Χριστουγέννων στο Άκα, στους Ξενώνες, όπου ήμασταν κάποια παιδιά από τη Θεσσαλία, από όλη την Ελλάδα βασικά, και είχαμε πάει εκεί πέρα όπου κάναμε προπονήσεις στο τουρνουά Χριστουγέννων. Και βλέπαμε την εθνική παιδών που ερχόταν μετά από εμάς να κάνει προπόνηση με τα t-shirts, με το εθνόσημο, μετά παίζαν κάποια φιλικά με τα φανελάκια με τις φανέλες, με τα τζέρζες της εθνικής ομάδας. Και καθόμουν και το έλεγα και έλεγα: ρε γάμο, πότε εγώ θα έρθει η ώρα
Πότε θα γίνω μάνα. Ναι, η Δήμητρα Παπαδοπούλου. Εγώ πότε θα γίνω μάνα. Να φορέσω το εθνόσημο. Και η πρώτη στολή που πήρα σαν εθνική παιδόν, ας πούμε, που ξεκινήσαμε με τη μεσογειακή ομάδα τότε, είχα τρελαθεί. Δεν ήθελα να τη βγάζω από πάνω μου. Δηλαδή να τη φοράω συνέχεια και να. Ξέρεις, αν μπορούσα να τη φοράω και να πάω στο σχολείο, να τη φοράω στον ύπνο. Όπως το λέει ο Ευθύμης, ακριβώς. Απίστευτο. Τις έχω κρατήσει ακόμα, εννοείται, από την εθνική παιδόν και. Τι μπασκετική πραμάτια πούλαγε ο Γρινιαδάκης. Τι πούλαγε, ρε φίλε. Δηλαδή, για ποιο λόγο σε εμπιστεύονταν οι ομάδες, για ποιο λόγο σε πήραν ομάδες να πάρετε τίτλους. Σε ξανά παίρναν οι ομάδες. Εγώ πάντοτε το θεωρώ αυτό πολύ σημαντικό να ξαναγυρίσει σε μια ομάδα. Για ποιο λόγο μακροημέρευσες τόσα χρόνια στο μπάσκετ. Για ποιο λόγο μακροημέρευσα. Γιατί ήταν εξαιρετικά δύσκολο να ξεκινήσω, να βρω τα πατήματά μου, να πείσω τις ομάδες ότι μπορώ να είμαι χρήσιμο σε μια ομάδα. Αυτό όμως, όσο δύσκολο και αν ήταν, με εκπαίδευσε και εκπαιδεύτηκα να είμαι πάρα πολύ καλός σε ένα στοιχείο που οι παίχτες δυσκολεύονται να διαχειριστούν. Το best yes. Δηλαδή, μπορούσα να παίζω 20 λεπτά Σάββατο, καθόλου Τετάρτη, 3 λεπτά την Κυριακή και ξανά 30 λεπτά. Αυτό το πράγμα, το ότι δεν έχω σταθερό ρόλο, αλλά μπορώ κάθε φορά να είμαι καλός και να παίζω στο βαθμό που μου αναλογεί, αυτό το έμαθα πολύ καλά από μικρή ηλικία και αυτό με κράτησε και ήθελαν οι ομάδες να έχουν ένα τέτοιον παίχτη στο ρόστερ τους. Και επίσης, το κομμάτι της πολλή δουλειάς, ήμουνα πάντα πριν, πάντα νωρίς, πάντα έξτρα. Αν έπαιζε λιγότερο από 15 λεπτά, την Κυριακή έκανα προπόνηση μόνος μου. Αν δεν έπαιζα, στην επόμενη προπόνηση πήγαινα και το πρωί. Δηλαδή κέρδιζα το χρόνο που έχανα από το παιχνίδι που δεν είχα παίξει. Και στην προπόνηση είχα απίστευτη ένταση. Δηλαδή για 2 ώρες που διαρκούσε μια προπόνηση τότε και μετά έγινε στο 1,5, δεν έπεφτε η έντασή μου καθόλου. Που για μένα αυτό ήταν κάτι που το ήθελε ο προπονητής. Ήθελε κάποιον ο οποίος τον έχει και στην προπόνηση για πολύ δυνατή ένταση, αλλά και στο παιχνίδι να κάνει αυτό ακριβώς που του ζητάει. Η δύναμη ήταν επίκτητη. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι πάρα πολλούς παίκτες να λένε ότι παίζεις με τον Γρινιαδάκη και βγαίνεις με μόλοπες από το μάτς. Ναι, κοίταξε, ήταν τα screen και αυτά. Δηλαδή, έπαιζες με όλη τη δύναμη σου. Κοίταξε, επίκτητη δεν είμαι ομοιώδης με την έννοια του όγκου. Όχι. Δυνατός ήμουνα, πολύ δυνατός αθλητής. Αυτό λέω. Αυτό το καλλιεργούσα. Δηλαδή, έκανα πάρα πολύ προπόνηση. Είχα ένα γυμναστή από τα 19 μου, ο οποίος ήταν γυμναστή που έκανε σε 10 αθλητές και έμαθα με προπόνηση Στίβου που έκανα μαζί του να μην πέφτει η απόδοσή μου καθόλου. Δηλαδή, μπορούσα να κάνω για 2 ώρες ακριβώς το ίδιο πράγμα. Έπαιζα αγώνα και δεν κουραζόμουν. Μπορούσα να παίζω 2 λεπτά. Δεν έπεφτε ο ρυθμός μου και αυτό στην ουσία με έκανε. Γιατί πολλές φορές λέμε ότι δεν έχει ψυχολογία. Όχι, δεν έχει ψυχολογία, έχει κουραστεί. Δεν έχει αντοχή στη δύναμη. Δεν μπορεί να κάνει 3 φορές το ίδιο άλμα στο 35. Έχει κουραστεί πια ο αθλητής και είχαν το καλάθι. Αυτή ήταν η διαφορά μου. Εκεί κέρδιζα εγώ. Εσύ τι πουλάγες? Τι πούλαγα? Κοίταξε, εγώ όταν ήρθα στον ΠΑΟΚ, ήρθα σαν ένα παιδί που έχει τρομερό μέλλον κτλ. Τότε αυτό που γινόταν στις ομάδες ήταν ότι τον παίρνουμε, τον βγάζουμε σε εφημερίδες, ότι τον έχουμε αποκτήσει και τον βάζουμε κάπου εκεί κτλ. Εμένα η ατυχία μου η μεγάλη στον ΠΑΟΚ ήταν ότι έφυγε ο Ντούντα. Δηλαδή, ο Ντούντα στους 4 μήνες. Ο ΠΑΟΚ ήταν μια ομάδα που έχανε έδαφος συνέχεια, όπως και η Θεσσαλονίκη γενικότερα το μπάσκετ, το οποίο μετακόμιζε στην Αθήνα. Ο ΠΑΟΚ είχε μπει σε διαδικασία συνέχεια με προβλήματα. Αλλάζαμε προπονητές, όλο αυτό το πράγμα. Κανένας δεν ασχολήθηκε σοβαρά με ανάπτυξη. Δηλαδή, έχοντας εμένα, έχοντας τον Μπέτζα, έχοντας τον Γιαννούλη, τον Μπαλογιάννη, τον Μαματζόλα, τον Μπουντούρη, τα άλλα με τον Κοτσόπουλο, τον Θάνο. Ήμασταν πάρα πολλοί κόσμος εκεί πέρα. Ο Δέσπος ήρθε μετά. Δηλαδή, ερχόταν κόσμος, αλλά στην ουσία οι ομάδες δεν ασχολιόταν τότε με το κομμάτι ανάπτυξη. Πούλαγα αυτό που ήμουνα και αυτό που πάλευα μόνος μου να καταφέρω. Γυμναζόμουν, πήγαινα με το Σάβιτς, έκανα βάρη με το Σάβιτς, άρχισα να δυναμώνω. Κάναμε ατομικές. Ό,τι μπορούσες να πάρεις, το έπαιρνες. Μετά στην Μπαρτσελώνα πούλαγα αυτό που είχα. Δηλαδή μπορούσα να σκοράρω, μπορούσα να σκοράρω από μακριά. Μπορούσα να σουτάρεις. Ναι. Μπορούσα να παίξω πλάτη, μπορούσα να παίξω καλή άμυνα. Όσο είχα τα πόδια μου καλά, ήμουν καλός και στον αέρα. Έτρεχα το γήπεδο καλά. Δηλαδή θυμάμαι, εντάξει, εδώ το ελληνικό μπάσκετ ήταν άλλος ο ρυθμός. Δηλαδή περπάταγες. Ζηλεύεις παίκτες σαν τον Γρινιαδάκη που έπαιζαν μέχρι τα 35, τα 36 ή παίζουν μέχρι τα 40. Εσύ σταμάτησες σκάρτα 30. Ζηλεύω. Δεν θα το λέω. Ζηλεύω. Τους χαίρομαι. Πραγματικά το λέω. Και με όποιους μιλάω που είναι μικρότεροι, παίξτε όσο μπορείτε. Όσο μπορείτε να είστε αξιοπρεπείς μες στο γήπεδο, παίξτε. Εγώ όταν χρειάστηκε, έφτασα σε ένα σημείο με πολλή κούραση, με πολλή ταλαιπωρία, με πολλά προβλήματα
και έφτασα σε ένα σημείο στα 30 μου, σκάρτα 30 όπως είπες, που θα μπορούσα να παίζω με την εμπειρία μου και να το ευχαριστιέμαι ακόμα πιο πολύ. Εκεί πήρα την πιο δύσκολη απόφαση της ζωής μου, αλλά θεωρώ την πιο σοφή απόφαση της ζωής μου, να σταματήσω, παρότι θα μπορούσα να παίξω άλλα 2 χρόνια ή 3, αλλά με σοβαρά θέματα και πάντα χωρίς και πάντα να αισθάνομαι υποχρεωμένος απέναντι στον προπονητή και στην ομάδα ότι κάποια στιγμή μπορεί να τους κρεμάσω. Γιατί όταν ένας προπονητής σε υπολογίζει και σε βάζει στο ρόστερ και εσύ είσαι 3 μέρες στο φυσιοθεραπευτήριο και 1 μέρα μες στο γήπεδο, καταλαβαίνεις ότι δημιουργείται πρόβλημα. Και δεν ήθελα να... Εγώ είμαι τυχερός, αγαπήθηκα πολύ από τον κόσμο. Όπου και να έπαιξα, ήρθα στη Θεσσαλονίκη. Ο κόσμος ήταν πάντα μαζί μου. Αυτό το ξέρω γιατί όσες φορές έχω πάει στη Βαρκελόνη και λέω Έλληνας δημοσιογράφος, λέει Ρένθιας. Να. Πώς το λέγανε? Ρένθιας. Ρένθιας. Λοιπόν, πήγα στην Ισπανία, το ίδιο. Και με τους συμπαίκτες μου και με όσους συνεργάστηκα, είχα πάντα, είχα πάντα και καλές σχέσεις και σεβασμό αμφίδρομα. Λοιπόν, οπότε αισθανόμουν ενοχικά να κάνω κάτι που δεν το αισθανόμουν εγώ ότι είμαι στο 100%. Και σταμάτησα με προτάσεις στο τραπέζι και σοβαρές προτάσεις. Ναι. Δηλαδή, ο ατζέντης μου, όταν του είπα ότι σταματάω, έχασε το φως του. Μου λέει: δεν μπορώ να το πιστέψω. Μου λέει ότι έχουμε αυτά στο τραπέζι και εσύ μου μιλάς να σταματήσεις. Του λέω: δεν μπορώ να είμαι αυτός που ήμουνα. Γιατί δούλευα μετά την τελευταία μου επέμβαση, ας πούμε, στο γόνατο, δούλευα 6 μήνες. Και δεν μπορούσα να νιώσω αυτή την εμπιστοσύνη που ένιωθα στα πατήματά μου, μέσα στο γήπεδο κτλ. Ποιος παίκτης αντίπαλος σε τρόμαξε? Που λένε καμιά φορά που σε έκανε να φτύσεις το γάλα της μάνας του. Κοίταξε, δεν με τρόμαξε κάποιος. Που να σε δυσκόλεψε, να σε έφερε στα όρια σου, να μην ήξερες τι να κάνεις. Κοίταξε, αυτός που δεν μπορούσα να το μαρκάρω και ήταν πραγματικά... Είχε όλες τις επιλογές στο Λούπος, ήταν ο Γκασόλ. Ο οποίος πραγματικά δεν μπορούσε είχε σούτ, είχε στεμπάκ, είχε με πρόσωπο, με πλάτη, δεξί, αριστερό. Είχε όλο το πακέτο, ας πούμε. Ήταν εξαιρετικά δύσκολο να το μαρκάρω. Θα σου φανεί περίεργο, αλλά πάντα είχα πρόβλημα με... Εντάξει, πέρα Σακίλ, Σαμπόνις κλπ. Εγώ πάντα είχα πρόβλημα να μαρκάρω παίκτες που ήταν οικονόμου. Όπως ο οικονόμου, Ναι. Τα υπόγεια εκείνα που έκανε. Ναι. Ο Νίκος, δηλαδή, όταν έβαζε την μπάλα κάτω ή όταν είχε την μπάλα, σε τρέλαινε. Γιατί είχε τρομερή εκτέλεση, είχε σουτ. Αν πήδαγες, σε πέναγε από κάτω, στο έβαζε. Και είχε και τρομερή πάσα. Δηλαδή, ήταν δύσκολο να μαρκάρεις παίκτες σαν τον Οικονόμου, σαν τον Ζόραν, σαν τον Σάβιτς. Ο Σάβιτς ήταν ψηλός, αλλά ήταν πολύ δύσκολο να το μαρκάρεις. Ρώτησα τον Λεμπρόν τις προάλλες, ποιον παίκτη έχει αποθυμένο. Εντάξει, μην μου πείτε τώρα τον Τζόρνταν. Ποιον παίκτη έχεις αποθυμένο, Ανδρέα, ότι δεν έπαιξες μαζί του? Δεν σε πρόλαβε, δεν το πρόλαβε. Που θα ήθελες να έχεις το βιογραφικό σου ότι έπαιξα με αυτόν. Κοίταξε, κάποιον που θα ήθελα να δω και να παίξω μαζί του, ας πούμε, σαν για ψηλόμιλ. Καταρχήν, τον κύριο μου το 23. θα ήθελα πραγματικά να τον δω. Έχω προλάβει στο NBA τη χρονιά που πήγα τον Άλαν Άιβερσον, τον Κόμπι Μπράιν. Έχω παίξει αντίπαλος με τον Λεμπρόν Τζέιμς το ίδιο. Όμως θα ήθελα πραγματικά να δω ή να τον παρακολουθήσω έναν αγώνα NBA ή να παίξω αντίπαλος ή να είμαι σε μια ομάδα που παίζει μαζί του και να κάθομαι απλά να βλέπω αυτή την ταινία της συγκλονιστική, ας πούμε. Αυτό. Μάικλ Τζόρνταν. Το ίδιο. Το Τζόρνταν. Θα ήθελα να παίξω μαζί. Εγώ τον έχω δει να παίζει. Ωραία, πάμε. Τον έχω δει στις προπονήσεις. Ωραία πασούλα μου κάνει. Λοιπόν, είναι Απρίλιος του 2003, 18, στο First Union Center. Είναι το τελευταίο δικό σου. Δηλαδή, θα το κάνουμε ταινία, ντοκιμαντέρ. Η μέρα που σταματήσαμε από το NBA, εγώ και ο Τζόρνταν. Παίξαμε play-offs εμείς μετά. Ναι. Έπαιξα play-off. Έπαιξα, ναι. Έπαιξες, οκ. Λοιπόν, που παίξαμε μαζί το τελευταίο μάτς κανονικής περίοδου. Δεν θα τα χαλάσουμε εκεί. Βάλε μας λίγο στο κλίμα. Είναι το τελευταίο μάτς, είναι I'm back και it's over. Είναι το τελευταίο μάτς της καριέρας του με τους Washington Wizards πια στο First Union Center της Φιλαδέλφειας κόντρα στους Sixers. Αυτό που θα σου πω είναι ότι όλη η εβδομάδα πριν το μάτς, η προηγούμενη εβδομάδα πριν το μάτς με τους Wizards ήταν φορτισμένη. Ο Larry Brown ήταν τρομερά θαυμαστής του Jordan, αλλά ήταν και τρομερά φίλος του. Ήταν δηλαδή τα αγαπημένα του παιδιά και είχαν μια τρομερή σχέση για όλα αυτά τα χρόνια που ήταν στο NBA, τέλος πάντων.
Σε κάθε προπόνηση μας μίλαγε για τον Μάικλ. Πόσο σημαντικός είναι, πόσο καλός είναι, πόσο προσπαθούσε. Κάθε μέρα είχε ένα speech για τον Τζόρνταν. Οπότε τη μέρα του παιχνιδιού ήταν πραγματικά το γήπεδο, ήταν μια ατμόσφαιρα, ξεκινώντας μέσα από τα αποδυτήρια τα δικά μας και βγαίνοντας έξω στο γήπεδο που βγήκαμε να κάνουμε ζέσταμα, υπήρχε έτσι μια ένταση. Αδικαιολόγητη, χωρίς να μπορείς να την εξηγήσεις. Μια ατμόσφαιρα πολύ ηλεκτρισμένη. Όλοι κάπως ενοχλημένοι, όλοι κάπως νευρικοί κτλ. Όπως επίσης και το παιχνίδι ήταν πολύ... Vibes, πολλά vibes, ναι. Δηλαδή, τους νικήσατε 107-87. Ναι. Ξέρεις, κάθεσαι και βλέπεις αυτό το πράγμα και σκέφτεσαι. Εγώ καθόμουν, τον έβλεπα στον πάγκο, έβλεπα τον Άρον Μακί να παλεύει, ας πούμε, να βγει μπροστά του, να τον μαρκάρει, να κάνει overplay. Αυτό και έβλεπες τον Τζόρνταν με τέτοια άνεση να ξεμαρκάρει όποτε ήθελε. Να παίρνει την μπάλα, να σουτάρει όποτε, παρότι ήταν φορτισμένος, παρότι ήταν και ο ίδιος συγκινημένος και σαστισμένος, γιατί γίνανε διάφορα happenings κατά τη διάρκεια της παρουσίασης που είχε έρθει ο παρουσιαστής των Chicago Bulls. Σωστό. Για να κάνει την παρουσίαση μέσα στη Φιλαδέλφια, παρότι σταμάτησε το παιχνίδι, ο κόσμος ήταν όρθιος για 5 συνεχόμενα λεπτά και χειροκροτούσε. Σου μιλάω τώρα για vibes που δεν μπορεί να τα νιώσει κάποιος αν δεν είναι εκεί πέρα. Από εκεί και πέρα, εγώ θα πάω πολύ πιο πίσω και θα πάω στην αρχή της σεζόν, όπου πηγαίναμε, για να συμπληρώσω αυτό που είπε και ο Καντέρας, πηγαίναμε στην Ουάσιγκτον και παίζαμε φιλικά. Καθόμασταν 2 μέρες, παίζαμε 2 παιχνίδια, γυρίζαμε. Οπότε είχα την ευκαιρία και να του μιλήσω και να τον δω και στα φιλικά και στα παιχνίδια. Ήταν ένας που τον χάζευες. Δηλαδή, καθώς τον έβλεπες τον τρόπο που. Μου είχες πει κάποτε ότι σας σύστησε ο Μάικ Γούτσον. Ναι. Ήταν βοηθός του Λάρι Μπράουν. Ήταν βοηθός του Λάρι Μπράουν. Ήταν από τους ανθρώπους που έχω μες στην καρδιά μου, θα τον έχω πάντα, γιατί με βοήθησε πάρα πολύ στην Αμερική. Κάναμε πολύ παρέα και on the road, ήμασταν πάντα μαζί. Θα πηγαίναμε να φάμε το βράδυ, να βγούμε στην προπόνηση, καθόταν, σουτάραμε, τρομερό σουτέρ, έτσι. Από το κέντρο καθόταν και μπορεί να σου βάλει 10 στα 10. Κάθε πρωί μετά την προπόνηση παίζαμε. Δεν υπήρχε να τελειώσει η προπόνηση για να μην καθίσουμε να σουτάρουμε. Λοιπόν, όπου όταν ήμασταν στην Ουάσιγκτον, βγαίνουμε να κάνουμε πριν το μάτς ζέσταμα κτλ. Πολύ πιο πριν, 1,5 ώρα πιο πριν, όπου ήταν και ο Τζόρνταν, ο οποίος έκανε ζέσταμα και ο ίδιος. Και μίλαγε με τον Μάικ και μας γνώρισε κτλ. Και ανταλλάξαμε κάποιες κουβέντες κτλ. Αλλά το θέμα είναι ότι παρακολουθώντας τον να παίζει, ήταν κάτι διαφορετικό. Δηλαδή, έβλεπες 9 παίχτες μες στο γήπεδο και ένα διαφορετικό. Που εγώ είχα τον Άιβερσον, ας πούμε, συμπαίχτη μου και τον έβλεπα κάθε μέρα και ήταν τρομερός. Αλλά βλέποντας τον Τζόρνταν, το έκανε όλο να μοιάζει πολύ εύκολο. Ο τρόπος που. Δηλαδή, σου δίνει την εντύπωση ότι μπορεί να κάνει ό,τι θέλει να πάσα στιγμή στα 40 του, έτσι. Και είναι και αποθεωτικός ο επίλογος, γιατί τον βγάζει κάποια στιγμή ο Ντάκ Κόλινς και φωνάζει ο κόσμος We want Mike. Ναι. Και τον ξαναβάζει. Και του κάνει μετά ο Χιούς ένα φάουλ, νομίζω, για να γίνει η αποθέωση. Ναι. Και να βγει μια και καλή και να κατέβει από τη σκηνή. Τρομερός σεβασμός. Εντάξει, η Φιλαδέλφια δεν είναι και από τις πιο ήσυχες έδρες κτλ. Παρ' όλα αυτά, ο σεβασμός που δείξανε στον Τζόρνταν εκείνη τη μέρα και ο σεβασμός που δείχνουν οι Αμερικανοί, αυτό λέγαμε και με τον Ανδρέα πριν, ο σεβασμός που δίνουν οι Αμερικανοί στους αθλητές. Δηλαδή, αθλητής θεωρείται και αυτός που έχει κάνει το γύρο της γειτονιάς του τετραγώνου και βγήκε πρώτος και πήρε ένα μετάλλιο και τον σέβονται. Και αυτό που σου έλεγα και σένα προσωπικά πριν που μιλούσαμε είναι ότι δεν το έχουμε δει αυτό στην Ελλάδα. Δηλαδή, αποσυρθήκαν όλα αυτά τα χρόνια τεράστιες προσωπικότητες του αθλητισμού. Δεν είδαμε πουθενά αυτό το σεβασμό και την αναγνώριση. Και η Ελλάδα, αν δεν έχει παράξει πρωταθλητές, ομάδες, προσωπικότητες, σε όλα τα επίπεδα. Πέστα στο Γρινιαδάκι να πιέσει. Θα πάμε μετά στο τελευταίο μέρος της κουβέντας, όμως θα πάμε και σε αυτό που κάνουμε τώρα. Είναι πρόεδρος του ΨΑΚ. Εκ του θεσμικού ρόλου του μπορεί να επηρεάσει τις καταστάσεις. Αυτό που λέει Ευθύμης εδώ και. Δεν μπορείς. Δεν μπορώ και θα σου πω γιατί. Ένας κούκος δεν φέρνει την άνοιξη. Και θα σου πω γιατί. Γιατί στην Ελλάδα, δυστυχώς, αυτή είναι η πραγματικότητα, στη δική μας χώρα τουλάχιστον, όποιος πρωταθλητής, αθλητής, Ολυμπιονίκης, τελειώσει την καριέρα του, πρέπει να τον θάψουμε στο χρονοτούλαπο της ιστορίας για να μην βρεθεί ποτέ και μας πάρει τη θέση του Προέδρου, του Αντιπροέδρου, της Ομοσπονδίας, της Λίγκας, και έτσι και του δώσουμε αξία και φέρει κάτι που εμείς δεν έχουμε και χάσουμε τη θέση μας. Οπότε αυτός είναι ο κανόνας στη χώρα, δεν θα αλλάξει τώρα. Δεν άλλαξε τόσα χρόνια με τόσες μεγάλες προσωπικότητες που είπε και ο Ευθύμης. Οπότε νομίζω ότι δεν θα αλλάξει ποτέ αυτό, στη δική μας χώρα τουλάχιστον.
Είναι γεγονός και θα σου πω και κάτι που όταν σταμάτησα δεν είχα ούτε μία πρόταση για δουλειά στην Ελλάδα. Για δουλειά. Για δουλειά. Έλα ρε παιδί μου, στην τάδε ομάδα να είσαι 8ος προπονητής. Σε αντίθεση, είχα προτάσεις προπονητικές στην Ισπανία, στην Ιταλία, στην Αμερική. Έτσι. Ο Σκάιλς όταν σταμάτησα, το πρώτο πράγμα που μου ζήτησε να πάω στο team του στο Σικάγο. Εγώ δεν ήθελα να γίνω προπονητής και το είχα ξεκάθαρο. Παρ' όλα αυτά είχα μπει στη διαδικασία, είχα μιλήσει με τον Σκάτι, με τον Ατζέντη μου κτλ. Με την προοπτική ότι αν ήθελα, με ήθελε να πάω στο team του στο Σικάγο. Προπονητικά πάντα. Εγώ δεν είχα κάνει την καριέρα του προπονητή. Αλλά γενικότερα όλα αυτά τα χρόνια, δηλαδή είναι απίστευτο. Στην Ισπανία τελειώνει και αμέσως απορροφάει το σύστημα. Είτε θα είναι η ομάδα που έπαιξε, είτε θα είναι μια άλλη ομάδα, είτε θα είναι η Ομοσπονδία, είτε θα είναι το Players Association. Δηλαδή κάπου θα βρει. Εδώ πέρα, μόλις ακούνε παίχτες που σταματήσει αυτό που λέει, μπορούμε να τον πυροβολήσουμε να μην τον ξαναδούμε ποτέ μπροστά μας. Είχες πει κάτι, τώρα με πάτε από θέμα σε θέμα. Εμένα μου αρέσει αυτή η σκατοδρομία. Σε αυτά, κατά καιρούς έχεις γράψει και πολύ ωραία άρθρα εκεί στο Athlete Stories. Σοκαρίστηκα όταν το διάβασα εκείνο που είχες πει κάποτε, ότι όταν σταματάς, ο μόνος λόγος για τον οποίο χτυπάει το τηλέφωνο είναι για δανεικά. Ισχύει. Όταν σταματάς, τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα για τους περισσότερους. Δεν υπάρχει στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα dual career, διπλής καριέρας, το οποίο να προετοιμάσει. Δεν είναι μόνο για μπάσκετ. Όχι, για όλα τα θέματα. Και σε ατομικά αθλήματα, αγωνίσματα, να προετοιμάσει και να τους πει στα 20. Καλό μου παιδί, σπούδασε κάτι, απέκτησε δεξιότητες, διότι όταν σταματήσεις θα σε θάψουνε στο χρονοτούλαπο της ιστορίας και δεν θα θέλει να φωτογραφεί κάτι μαζί σου πια. Όταν θα φέρεις το μετάλλιο θα είμαστε όλοι εκεί. Σωστό. Τα μίντια, τα ανώτατα στελέχη τέλος πάντων της οποιαδήποτε ομοσπονδίας και μετά δεν θα σε ξεχάσουμε. Οπότε στην ουσία αθλητές, και έχουμε και την τάση εμείς να νομίζουμε ότι είναι για πάντα αυτό, γιατί αυτή είναι η φύση μας, ότι είμαι ο ανίκητος για να σε κερδίσω και έτσι πρέπει να είναι. Απλά αυτό δυστυχώς δεν σημαίνει ότι θα βρεις δουλειά μετά ή ότι θα σε απορροφήσει κάποιος ή κάτι, με αποτέλεσμα χωρίς πτυχίο, προϋπηρεσία και χωρίς χρήματα, γιατί και αυτά νομίζω ότι είναι για πάντα, δυστυχώς όταν σταματάς, το τηλέφωνο χτυπάει για δανεικά. Το μεγαλύτερο πρόβλημα, συγγνώμη, που είναι ότι όταν είσαι ψηλά και βγάζεις πολλά λεφτά, αυτό νομίζω ότι θα είναι για πάντα. Στο τέλος της ημέρας, αν μετρήσεις τα πόσα βγάζεις για τα πόσα χρόνια ζεις, είναι ένας μισθός ενός πολύ καλού στελέχους. Και να συμπληρώσω το ευθύνη σε αυτό που λες, κάθε χρονιά στον αθλητισμό πρέπει να κρατήσει για 60 χρόνια. Δεν θα στο πει ποτέ κανείς αυτό. Στα 23, στο συμβόλαιο που παίρνεις, αυτό το συμβόλαιο που είναι φανταστικό, που δεν το έχεις πάρει ποτέ, που οι φίλοι σου που μεγάλωσαν μαζί και έπαιξες μαζί δεν έχουν ιδέα ούτε θα το πάρουν ποτέ, πρέπει να σου κρατήσει μέχρι τα 90. Γιατί αν το σκεφτείς ότι το παίρνεις στα 23, μπορείς ένα χρόνο να το κόψεις. Να σταματήσεις, όχι επειδή θες. Επειδή αναγκαστικά οι συνθήκες το έφεραν έτσι. Με ποιον παίχτη είχες τον καλύτερο διάβλο επικοινωνίας μέσα στο παιχνίδι? Ποιος σε τάιζε καλύτερα, σέβες και ήξερε πού θα είσαι? Κοίταξε, δεν μπορώ να το πω αυτό τώρα. Είναι πολλοί παίχτες που... Με ποιον είχες ένα special... Οι μεγάλοι παίχτες playmaker που έχω παίξει μαζί, είτε στην εθνική ομάδα, στον Ολυμπιακό, η μπάλα έφτανε στα χέρια μου καλύτερα από τον οποιοδήποτε. Δηλαδή, ο Σπανούλης. Δεν υπήρχε περίπτωση να παίξει speaker με τον Σπανούλη και να μην στη δώσει την μπάλα στο timing που έπρεπε. Ή ο Διαμαντίδης στην εθνική. Ή ο Παπαλουκάς, που μπορεί να σώσει μια πάσα από εδώ μέχρι απέναντι και να είναι στο σωστό timing. Και αυτό το timing, δηλαδή την ταχύτητα εκτέλεσης της πάσας και στο σημείο που πρέπει να την πιάσει ο αθλητής, το είχαν αυτοί οι τρεις περισσότερο από οποιονδήποτε άλλο, ας πούμε. Έχω συνεργαστεί. Εσείς? Εγώ είμαι πολύ τυχερός. Με ταΐζαν όλοι. Εγώ δεν έχω κανένα παράπονο από κανέναν. Πραγματικά, τι να σου πω, από τον ΠΑΟΚ, από τα Τρίκαλα, από τη Μικτή Θεσσαλίας, από τον ΠΑΟΚ. Σκέφτομαι τώρα, δηλαδή, θα πεις όνομα. Θα πω πολλά ονόματα. Έχω, στην εθνική ομάδα Φάνης Χριστοδούλου. Δεν υπάρχει. Με κυνηγούσα μου εδώ στην μπάλα. Απίστευτο. Παναγιώτης Γιαννάκης. Έπαιρνα μπάλες από όλους. Δεν σου λέω μετά για Σάρας, Τζόρτζεβιτς, Ναβάρο, Νάτσο. Και αυτός αλλά και εσύ παίξατε με τους Παναγιώτες στα μάτια. Δηλαδή Σκέφτομαι τώρα ότι, ρε παιδί μου, ο Γρινιαδάκης έπαιξε με Σπανούλη, Παπαλουκά, Διαμαντίδη, Ζήση, με την ομάδα δηλαδή της δεκαετίας εκείνης, γιατί είναι 5 χρόνια πιο μικρός, και εσύ έπαιξε με την ομάδα του 87 μαζί.
Και έπαιξε και με τους υπόλοιπους. Δηλαδή. Και με τους υπόλοιπους. Με Σιγάλα, με Κορονιό. Ναι, ο Σιγάλας επίσης. Ναι, ακόμα και ο Κορονιός που τότε έπαιζε στο Περιστέρι και ήταν ο Ζογκλέρ. Ο Ζογκλέρ. Δεν θα να πω εγώ Ζογκλέρ. Γιατί τον Άγγελο. Την μπάλα από Πολόι. Ναι, την είχε την μπάλα στα χέρια. Δεν ξεπόλαγε μπάλα και την έβαζε κιόλας. Λοιπόν, παρόλα αυτά έπαιρνε και από τον Άγγελο πάσες. Δηλαδή απίστευτο. Και δεν το λέω κακά. Το λέω ότι ο Άγγελος ήταν αυτό το στυλ του τότε, αλλά μετά έγινε και αυτός πιο ομαδικός. Δηλαδή η αλήθεια είναι ότι δεν μπορώ να σου πω. Οι προηγούμενες γενιές από μένα, οι ψηλοί περνάγαν πείνα. Απίστευτη πείνα. Εγώ ήρθα στη γενιά που μοιραζόταν μπάλα. Δηλαδή... Πίσω σου ακριβώς background, κατά μια διαβολική σύμπτωση και σατανική συγκυρία, είναι ένας συμπαίκτης. Όχι ο πρώτος τυχόν. Τι κάπνο φούμαρε ο Άιβερσον. Εντάξει. Είμαστε ένα βράδυ μαζί, σε είχα επισκεφθεί στη Φιλαδέλφια και μου λέει να πάμε να φάμε ένα βρώμικο που λέμε εδώ στην Ελλάδα και πήγαμε στο Τζίνο και φάγαμε cheesesteak. Και ξαφνικά βλέπουμε, Ανδρέα, λες και ερχόταν ο Πρωθυπουργός. Και λέω, κάτι θα γίνει στη Φιλαδέλφια. Λιμουζίνες, Μπέντλεϊ, το ένα το άλλο και σκάει μύτη. Ο Άιβερσον που ήταν να φάει βρώμικο. Ο Άιβερσον ήταν superstar. Με τα καλά του και τα κακά του. Τεράστια προσωπικότητα, τεράστιος παίκτης. Δηλαδή, η ανταγωνιστικότητα που ήταν τόσο ανταγωνιστικός, ήταν τόσο σκληρός. Έβλεπες αυτό το λεπτό πραγματάκι, αυτά τα λεπτά ποδαράκια, αυτό το Σαμιαμίδη, ο οποίος πάλευε σαν γίγαντας μέσα στο γήπεδο, σε άμυνα και επίθεση. Έτσι. Δηλαδή στην προπόνηση σκοτωνόταν. Τρομερά ανταγωνιστικός. Η φημολογία ότι δεν προπονιόταν ο Άιβερσον τη χρονιά που ήμουν εγώ, ζήτημα να έχασε 1-2 προπονήσεις, από τις οποίες έλειπε για πολύ σοβαρό λόγο. Στις υπόλοιπες ήταν και το περιβάλλον τέτοιο του Λάρι Μπράουν που είχαν αλλάξει τα δεδομένα. Εντάξει, την προηγούμενη χρονιά υπήρχε αυτό το practice κτλ. Τη χρονιά που ήμουν εγώ μαζί του ήταν πραγματικά σε κάθε προπόνηση παρόν, πολύ σκληρός, πολύ ανταγωνιστικός, νικητής. Τι άλλο μπορώ να σου πω τώρα, τεράστιο. Εσύ ένιωθες ότι είναι μια παραξηγημένη περίπτωση, γιατί λέγανε για τα τραγούδια που έγραφε, για τους σκοτωμούς, για τα πιστόλια, για τους φίλους του, για τον dress code. Ναι, είναι η κουλτούρα του αυτή. Η κουλτούρα του. Ναι, είναι η κουλτούρα του και την επέβαλε. Γιατί το dress code του AI έγινε το επίσημο dress code του NBA. Από το σακάκι και το κουστούμι που θέλανε κτλ. Ο AI επέβαλε τα τις baggy φόρμες κτλ. Και κατάφερε και το έκανε lifestyle στο NBA. Που αυτό κινείται μια τεράστια βιομηχανία από πίσω του με ρούχα, παπούτσια, τζούρις, καπέλα, μπαντάνες, πώς το λένε, το ράστα που κάνουν, την κόμμα. Το cornrows. Ναι. Λοιπόν. Αυτός έπαιξε με τον Άιβερσον. Εσύ έπαιξες με τον μέχρι προ λίγων μηνών κορυφαίο σουτέρ 3 πόντων στην ιστορία του μπάσκετ, το Ray Allen. Τι θυμάσαι το Ray Allen τότε στο Σιάτλ? Πρώτα απ' όλα έπαιξε σε μια ομάδα που... Θα σε ρωτήσω πρώτα γι' αυτό. Τι εισέπραξες, γιατί υπάρχει τόσο μεγάλη αγάπη και νοσταλγία για το Σιάτλ που δεν υπάρχει τώρα? Θεωρώ ότι δεν υπάρχει ως ομάδα, δεν υφίσταται. Θεωρώ ότι... Κληρονόμοι τους είναι η Οκλαχώμα City Thunder. Έτσι. Ό,τι έχτισε αυτή η ομάδα την δεκαετία του 90, θεωρώ ότι δηλαδή αυτό το δίδυμο Kemp με τον Payton, που εκπαίδευσε την πόλη. Ήταν τελικούς στο NBA, βέβαια. Ναι, εκπαίδευσαν την πόλη σε ένα γρήγορο μπάσκετ για την εποχή, σε ένα καλό μπάσκετ, με διακρίσεις, και ο κόσμος αγαπάει αυτή την πόλη και την ομάδα, γιατί δεν έχει κάτι άλλο εκεί. Έχει νομίζω μια ομάδα ακόμα αλλά σε άλλο άθλημα, αλλά την αγάπησε πάρα πολύ την ομάδα. Εμένα μου έκανε εντύπωση ότι... Πρώτα απ' όλα, sorry, σε διακόπτω. Η ομάδα αυτή έχει πάρει πρωτάθλημα. Ο κόσμος δεν το θυμάται. Στα τέλη της δεκαετίας του 70, οι Sonics έχουν πάρει πρωτάθλημα στο NBA. Ναι, και εκτός από αυτό, εγώ θυμάμαι ότι ήταν sold out τα γήπεδα με το τελευταίο ρεκόρ του NBA και να θέλει το franchise να έχει κακό ρεκόρ για να πάρει τον Durant την επόμενη χρονιά και να αλλάξει πόλη. Και αυτό που θυμάμαι εγώ από τον... Το έχω ξαναπεί αυτό, δεν το έχω ξαναδεί σε άλλον αθλητή γενικότερα. Έπαιρνε ταξί με ένα προπονητή μαζί, σε οποιαδήποτε... Ο Ray Allen. Με ένα προπονητή μαζί, πριν από κάθε αγώνα, υπάρχουν δύο πούλμαν. Τα πούλμαν για τους rookie και το πούλμαν για τους veterans. Δηλαδή, αυτοί που θα πάνε 1 ώρα πριν και θα πάνε 2 ώρες πριν. Αυτός πήγαινε 3 ώρες πριν. Έπαιρνε με ένα προπονητή μαζί, έκανε τα shoot, έκανε τη ρουτίνα του στο γήπεδο, είχε συνονιθεί, ανοίγαν τα φώτα την ώρα που ετοιμάζουν το γήπεδο. Αυτός έκανε τα shoot που ήταν να κάνει κάθε φορά. Έκανε μπάνιο και περίμενε με το Red Bull του να ξεκινήσει
το ζέσταμα της ομάδας. Αυτό το πράγμα το έκανε σε οποιοδήποτε γήπεδο εκτός έδρας. Δεν συζητάμε για εντός. Και αυτό που μου έχει μείνει ιδιαίτερα είναι ότι θα μπορούσε να ξεκινήσει ένα μάτς και να μην μπαίνει σουτ για 10 λεπτά, για 20 λεπτά και να τελειώσει το μάτς με 30 πόντους. Δηλαδή ήταν ένας αθλητής ο οποίος θα έβρισκε το δρόμο για το καλάθι με οποιοδήποτε τρόπο, κόστος, χρόνο. Ήταν ασύλληπτη η προσήλωσή του για το παιχνίδι. Δεν έπαιξες αντίπαλος με Έλληνα παίκτη στο NBA? Από όσο θυμάμαι, όχι. Όχι, εκείνη τη σεζόν. Εσύ με και τον Σπανούλη. Εγώ το Σπανούλη που παίξαμε. Τον Πέτσα, εντάξει. Στο γήπεδο των Επειδή Rockets. ο Πέτσα έπαιξε πολλά χρόνια. Παίξατε αντίπαλοι. Ναι. Πώς είναι το συναίσθημα δύο Έλληνα να παίζουν στο NBA? Αργότερα έπαιξαν και τρεις. Κοίτα, άμα είναι ρούκι, ψάχνεις να βρεις τα πατήματά σου. Δηλαδή δεν είναι και τόσο έτσι άνετο, αλλά σίγουρα είναι σημαντικό. Ο καθένας κυνηγάει να πετύχει το στόχο που πήγε εκεί. Εστιάζει στο παιχνίδι, καθαρά. Εντάξει, έχουν παίξει πλέον αρκετοί Έλληνες στο NBA. Είναι κάτι τόσο απόμακρο από αυτό που το φανταζόμαστε. Κοίτα, σαν μπασκετικό παιχνίδι, ναι, καθαρά μπάσκετ, είναι πολύ πιο εύκολο. Αν έχεις παίξει σε υψηλό επίπεδο στην Ευρώπη, μπορείς να παίξεις στο NBA εύκολα. Όμως, η διαφορά και αυτό που δεν μπορεί να καταλάβει ο κόσμος είναι ότι το παιχνίδι είναι στημένο εντελώς διαφορετικά. Ψυχαγωγείς τον κόσμο για 48 λεπτά, 4-12 λεπτά. I love this game. Με τόσα event, με τόσα πράγματα που είσαι τόσο αναλώσιμος όσο είναι ο franchise παίκτης της ομάδας. Δηλαδή ο παίκτης που παίρνει τα περισσότερα χρήματα, που μπορεί να ξυπνήσει το πρωί και να διαβάσει στο Twitter ότι έγινε ανταλλαγή. Όταν αυτός μπορεί να γίνει ανταλλαγή, εσύ είσαι εξαιρετικά αναλώσιμος και δεν υφίστασαι για αυτούς. Και γι' αυτό το λόγο δεν καταλαβαίνει ο κόσμος ότι πολλές φορές ότι μα πήγε, γιατί δεν έμεινε. Γι' αυτό υπάρχουν τα 10-day contract, γι' αυτό υπάρχουν τα χωρίς εγγύηση, με εγγύηση, γι' αυτό ανταλλάσσονται, συνεχώς κόβονται. Και στην ουσία είναι all about the money. Δηλαδή είναι καθαρά εμπορικό. Αυτό που λένε οι Αμερικάνοι το τηρούν. Είναι καθαρά εμπορικό κομμάτι. Είναι μόνο χρήματα. Δεν είναι τόσο μπάσκετ. 100% είναι ακριβώς. Είναι ένας οργανισμός τεράστιος. Ένας οργανισμός που είναι entertainment. Είναι sports entertainment. Είσαι αναλώσιμος. Είναι ένας οργανισμός διαδικασιών. Έτσι. Είναι ένας οργανισμός, θα έλεγα, δίκαιος. Έτσι. Είναι ένας κόσμος μαγικός. Είναι δηλαδή για μένα ότι αν θες να πεις ότι έπαιξες μπάσκετ πραγματικά και πρέπει να είσαι εκεί πέρα. Είναι για τους καλύτερους, είναι για τους κορυφαίους και τα ανταλλάγματα σε όλα τα επίπεδα και ο σεβασμός είναι τεράστια. Είναι αμερικάνικα όλα. Και να συμπληρώσω κάτι εδώ, ο λόγος που υπογράφει ένα αθλητή μια ομάδα, τον κάνει draft, του δίνει την ευκαιρία, είναι μόνο ένας. Για να πετύχει τον επόμενο franchise παίχτη. Τον παίχτη δηλαδή που θα κουβαλήσει όλη την ομάδα. Και τι κάνει, σε βάζει και παίζεις. Δεν παίζεις καλά. 1, 2, 3. Μετά μπαίνει η ταμπέλα σου και φεύγεις από το κάδρο. Όταν μπεις μέσα και κάνεις αυτό που θέλουν να δούνε, 8 πόντους, 16 πόντους, 20 πόντους, αυτός εδώ θα είναι κομμάτι της ομάδας. Ψάχνουν μόνο αυτό στην Αμερική. Γιατί αυτό φέρνει και κόσμο. 3 ερωτήσεις έχω. Και είναι ένας οργανισμός, συγγνώμη Βασίλη, να το πούμε και αυτό για να ξέρω, είναι ένας οργανισμός που σε προσέχει. Σε προσέχει. Και σε προσέχει πάρα πολύ σε όλα τα επίπεδα. Και φεύγοντας από αυτόν τον οργανισμό μετά από 4 χρόνια, νομίζω, ή 5. Σύνταξη. Έχει σύνταξη. Σύνταξη, ναι. Έχει σύνταξη που θα την πάρει στα. Ναι, το έχω ακούσει αυτό. Ναι. Ξέρεις πόσα παιδιά, πόσοι αθλητές στην Ευρώπη κάναν πρωταθλητισμό, παίξαν σε κορυφαίο επίπεδο, φέραν νίκες, φέραν μετάλλια. Και η ζωή τα έφερε έτσι και δεν μπορούν να ανταποκριθούν στα βασικά της ζωής τους. Χρεοκοπούν, τους εκμεταλλεύονται, τους κλέβουν, αυτοκτονούν, αρρωσταίνουν. Απίστευτο. Το NBA σου δίνει μια σύνταξη. Αυτό που λέει, dual career. Να καταλάβουν τα παιδιά ότι κάποια στιγμή πρέπει να έχουν μια άλλη ζωή. Και δεύτερη καριέρα να μην κάνεις, μόνο η σύνταξη σου φτάνει να ζεις με αξιοπρέπεια. Στα παιδιά σου. Ο Ρεζιάς δεν έχει ακόμα παιδιά. Θα αποκτήσεις. Εύχομαι. Θεού θέλοντος. Λοιπόν, όταν σου λένε ή όταν θα σε ρωτήσουν, που λένε και ο παππούς στο Τζάκι που λέει ιστορίες στα εγγόνια, μια ιστορία, μια στιγμή από τη ζωή σου, ποια είναι? Μια στιγμή. Δεν θα τους περιγράψω μια στιγμή, θα τους περιγράψω τον τρόπο σκέψης. Θα προσπαθήσω να το εξηγήσω από πού προέκυψε όλο αυτό που μπορεί να διαβάσει, γιατί έγινε όλο αυτό. Γιατί τα παιδιά μας και τα παιδιά σήμερα έχουν άλλα βιώματα. Οπότε είναι δύσκολο να τους εξηγήσεις γιατί εσύ πας και παίζεις αγώνες στους -40,
Γιατί μπαίνεις σε 17 ώρες στο πούλμαν για να πας ή να παίξεις ένα αγώνα στο Μαϊάμι από τη Βιρτζίνια χωρίς στάση. Γιατί υπογράφεις συμβόλαια χωρίς εγγύηση, ενώ έχει συμβόλαιο εγγυημένο στην Ευρώπη και πρέπει να το κάνεις αυτό. Γιατί παίζεις χωρίς καμία εγγύηση, χωρίς ρίσκο για 2 χρόνια που μπορεί να σε κόψουν ανά πάσα στιγμή και πώς το διαχειρίζεις αυτό. Νομίζω ότι είναι οι καταστάσεις που θα περιέγραφα και τον τρόπο σκέψης που με οδήγησαν να το κάνω και όχι τις ομάδες, τα σημεία ή τους τίτλους. Ακριβώς το ίδιο. Το ίδιο, Δηλαδή, εγώ θα τους περιέγραφα ότι όταν στο σχολείο όλοι πηγαίνανε εκδρομή και τα λοιπά, έβρισκα χρόνο να πάω να κάνω έξτρα προπόνηση. Για ποιο λόγο το έκανα αυτό και τι ήθελα να πετύχω και τι πέτυχα και τι κατάφερα να φύγω από τη μετριότητα και από την κανονική ζωή ενός παιδιού της επαρχίας που θα πήγαινε να σπουδάσει, γιατί ήμουν καλός μαθητής, διάβαζα, ήμουν επιμελής, θα πετύχαινα. Αλλά κάτι θα έκανα, δεν υπήρχε περίπτωση. Το είπε πιο σωστά, ο Ευθύμης το είπε πιο σωστά. Αλλά αυτό είναι άλλο πράγμα. Αυτό είμαστε ευλογημένοι όλοι. Ναι, που κάναμε το χόμπι μας επάγγελμα. Όχι, αλλιώς πώς το είπε, μου το είπες νωρίτερα. Κάναμε το χόμπι μας επάγγελμα. Το επάγγελμα έγινε ψύχωσή μας, έγινε αγάπη μας. Αγάπη και είναι παντοτινή αγάπη το μπάσκετ. Αλλά είμαστε πολύ λίγοι, είναι πολύ λίγοι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν καταφέρει να ζήσουν τις στιγμές. Γιατί ο κόσμος το μετράει σε λεφτά. Ο κόσμος όταν μιλάει, το μετράει σε λεφτά. Δεν είναι τα λεφτά. Είναι οκ. Είχα γράψει κάτι, μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, μου το είπε ο Χατζιβέτας προάλλες εδώ. Λέει, εδώ στο Trace and Chase, στο show, ότι με έχεις επηρεάσει, λέει, άθελά σου ή θελημένα. Είχες γράψει κάτι όταν αποχώρησε ο Ρετζιάς. Είναι ένα στίχος του Πορτοκάλογλου. Δεν είναι ο δρόμος. Ότι. Δεν θυμάμαι. Δεν είναι τα λεφτά. Μπράβο. Είναι του δρόμου η χαρά. Ναι. Μπράβο. Δεν είναι η δόξα. Μπράβο, ρε Γρινιαδάκη. Δεν είναι η δόξα. Δεν είναι τα λεφτά. Είναι του δρόμου η χαρά. Είναι, λέει, το σύνθημα της ζωής μου. Το διάβασα όταν έκανε συνέντευξη του Ρετζιά τη χρονιά που ο Ρετζιάς το 2003 σταμάτησε το 2006 σταμάτησε το μπάσκετ. Λοιπόν, αυτό είναι η διαδρομή. Αυτό το πράγμα δεν περιγράφεται με λόγια. Οκ, φτιάξαμε τις ζωές μας, δεν το συζητάω, είμαστε καλά, ζούμε μια άνετη ζωή και εμείς και οι οικογένειές μας κτλ. Αλλά μπροστά σε αυτά που έχουμε ζήσει, οι στιγμές αυτές που χάνεσαι, μπαίνεις μέσα στα γήπεδα, σε χειροκροτάει, όλες αυτές οι στιγμές, οι άνθρωποι που συναστρέφουν, οι άνθρωποι που γνωρίσαμε, οι άνθρωποι που χάσαμε, που κερδίσαμε μαζί, όλο αυτό δεν περιγράφεται με λόγια και δεν έχει κόστος, δεν μπαίνει νούμερο. Και δεν μπορείς να το περιγράψεις αυτό και να συμπληρώσεις αυτό που λέει, ότι στην ουσία είναι ότι. Και εγώ έκανα ακριβώς το ίδιο. Δεν μπορούσα να διανοηθώ ότι θα πάω 2 ώρες προπόνηση και θα πάω σπίτι μου. Το έκαναν οι περισσότεροι συμπαίχτες μου και δεν το χωράει και το μυαλό μου. Δεν πίστευα ότι. Δηλαδή, πραγματικά είχα βάλει ένα στόχο και έλεγα: εγώ θα κάνω αυτό. Και άσχετα το χρόνο που θα μου έπαιρνε, θα έλεγα και εγώ σε ένα παιδί λοιπόν ότι είναι ο δρόμος. Δεν είναι ο τίτλος. Βασίλη... Πήγαινα το πρωί, πήγαινα πριν, πήγαινα μετά και αυτό σε φέρνει μετά στον τίτλο. Εσύ μας έχεις ζήσει όλους. Εγώ σε βρήκαμε στο μπάσκετ, με μεγάλωσες, είμαστε μαζί, είμαστε πιο κοντά από ποτέ τα τελευταία χρόνια. Εσύ τα έχεις ζήσει αυτά, τα έχεις δει. Ναι. Πιστεύεις ότι υπάρχουν λόγια, ακόμα και εσύ που είσαι ο κορυφαίος στο να μεταφέρεις πράγματα στον κόσμο, στην κοινή γνώμη. Υπάρχουν λόγια που μπορείς να μεταφέρεις αυτό που έχεις ζήσει και εσύ μαζί μας και εμείς το έχουμε ζήσει και όλη αυτή την ένταση. Δεν υπάρχει. Εάν. Πώς τον είπαμε, το Γεωργίου. Γεωργίου, Σταμάτης ο Γεωργίου. Εάν δεν υπήρχε ο Σταμάτης Γεωργίου και δεν υπήρχε και ο Κώστας ο Πολυγέννης. Και ο Τάκης ο Πολυγέννης. Εάν ο Γρινιαδάκης δεν ήταν 2-16 και εσύ δεν ήσουν 2-10. Έχει περάσει ποτέ από τη ζωή σας. Αν δεν υπήρχε μπάσκετ. Έχει περάσει ποτέ από τη ζωή σας. Τι θα κάνατε, τι θα είσαστε τώρα. Ο ένας στα 40... Πόσο είσαι? 41. Στα 41 και εσύ στα 46. Θα είχα πετύχει. Ναι, τι θα έκανε, τι θα ήθελες να κάνεις, παιδί μου. Θα είχα σπουδάσει, θα είχα γίνει ένας γιατρός, ένας δικηγόρος, δεν ξέρω. Θα είχα σπουδάσει και θα ήμουν καλός σε αυτό που έκανα. Θα είχα πετύχει. Δεν θα είχα πετύχει αυτά που έχω πετύχει τώρα και έχουν γεμίσει την ψυχή μου, αλλά θα είχα πετύχει. Θα ζούσα άνετα, θα είχα κάνει πράγματα. Δεν θα ήμουν, ας πούμε, από αυτούς που καθόμουν και θα περίμενα να βρέξει λεφτά ή να μου λύσουν τα προβλήματα άλλοι. Θα είχα πετύχει. Στο μέγεθος, πρόσεξε, στο μέγεθος του είμαι ένα παιδί των Τρικάλων και πέτυχα και κατάφερα να φτιάξω ένα σπίτι στη Θεσσαλονίκη και να έχω την οικογένειά μου εκεί πέρα. Δεν ξέρω. Θα ήμουν καλός πάντως. Κοίταξε, εγώ δεν ξέρω. Κάτι θα είχα κάνει. Δεν υπήρχε αμφιβολία σε αυτό. Όμως το μπάσκετ μου άλλαξε τη ζωή και τον τρόπο σκέψης για πάντα και
είμαι και ήμουν ευγνώμων στο παιχνίδι το ίδιο γι' αυτό. Η Αμερική μου άλλαξε τον τρόπο σκέψης, η Αθήνα που έμεινα μόνος μου άλλαξε τον τρόπο σκέψης. Οπότε, σίγουρα δεν ξέρω αν έμεινα στα Χανιά τι θα έκανα, για να το βάλω λίγο έτσι σε μια παρένθεση. Σίγουρα κάτι θα είχα κάνει και εγώ θα είχα σπουδάσει, κάτι θα είχα τελειώσει, μια δουλειά, αλλά νομίζω ότι το μπάσκετ, πέρα από τις απολαβές που μπορεί να λέει ευθύμης ή την κοινωνική, αυτό που χρωστάμε στο μπάσκετ στην ουσία είναι τον τρόπο σκέψης που μας έμαθε, που αυτό δεν πληρώνεται με χρήματα. Και ούτε διδάσκεται. Και ούτε διδάσκεται, έτσι. Τελευταία ερώτηση. Με τις τωρινές ιδιότητες σας, εσύ ως πρόεδρος του ΨΑΚ, ως πρόεδρος του Πανελληνίου Συνδέσμου Αμοιβωμένων Καρατοσφαιριστών, ποια είναι η πρόκληση που σε διέπει σε αυτό το στόχο? Τι θα ήθελες να πετύχεις? Αυτό που είπα πριν και δεν το είπα τυχαία, θα ήθελα όλα τα παιδιά που παίζουν μπάσκετ στην Ελλάδα, από πολύ μικρή ηλικία, να έχουν πρόσβαση σε ένα πρόγραμμα διπλής καριέρας και να εκπαιδεύονται οι ίδιοι και οι γονείς τους κατά τη διάρκεια όπου και να παίξουν μπάσκετ. Μπορεί να είναι Α1, Α2, Β' εθνική, δεν έχει σημασία το πού. Μικρές εθνικές ομάδες, ώστε να μπορούν πραγματικά να καταλάβουν πού πρέπει να δίνουν σημασία παράλληλα και να ακολουθούν μια παράλληλη πορεία, γιατί το μπάσκετ μπορεί να σταματήσει σε μια απογευματινή προπόνηση. Και αυτό δεν μπορεί να το ξέρει ποτέ κανείς. Πρέπει να είσαι έτοιμος για το μετά. Θα ήθελα δηλαδή εγώ πραγματικά σαν Ανδρέας να περάσω αυτό το κομμάτι στα παιδιά, να το κάνω πραγματικότητα και να τους δώσω την ευκαιρία και την εμπειρία και όλα αυτά που συζητάμε εδώ, να τα δουν με ένα άλλο πρίσμα, ώστε να μην χτυπάει το τηλέφωνο, όπως λέγαμε πριν, και να μπορούν να είναι ανεξάρτητοι και αυτόνομοι και να κάνουν αυτό που θέλουν. Λοιπόν, εσύ είσαι πρεσβευτής στο NBA. Είσαι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ελληνικής Ομοσπονδίας Καρατοσφαίρισης. Τρέχεις ένα πρόγραμμα τα τελευταία χρόνια και πολλά υποσχόμενο και πολύ οργανωμένο, που είναι τα NBA Junior Leagues και το NBA School. Και το NBA Basketball School. Και το NBA Basketball School. Όχι τι απ' όλα σε γεμίζει περισσότερο και σε εξητάρει περισσότερο, αλλά τι είναι εκείνο που είτε μέσω αυτών των ιδιωτήτων σου, είτε όταν είσαι μόνος σου και κάνεις πράγματα για τον εαυτό σου, το γουστάρεις περισσότερο σε αυτή τη φάση της ζωής σου? Κοίταξε, εμένα ο οργανισμός με τίμησε με την θέση του ambassador στην Ευρώπη. Είναι μια πραγματικά τιμητική θέση στο εγώ να εκπροσωπώ όλο αυτόν τον οργανισμό, τις αρχές και τις αξίες του παιχνιδιού και του οργανισμού στα παιδιά και να φέρνουμε περισσότερα παιδιά κοντά στο μπάσκετ. Επίσης, μου αρέσει πάρα πολύ που τρέχω τα προγράμματα του NBA στην Ελλάδα, που είναι ένα άλλο κομμάτι, εντελώς διαφορετικό, στο οποίο στην ουσία κάνουμε ένα recruitment, ας πούμε, παιδιών που έρχονται και προσπαθούμε να τους πείσουμε να μείνουν μέσα στο μπάσκετ. Αυτή είναι η ουσία. Να τους δώσουμε τη χαρά και να νιώσουν τι είναι το NBA, τι είναι το να ταυτίζεσαι με αθλητές που τους βλέπεις το βράδυ στην τηλεόραση κτλ. Και να έχεις την ευκαιρία, φορώντας ένα jersey το NBA, να ταυτιστείς και εσύ με αυτούς και να αρχίσεις να θέλεις να μείνεις μέσα στο μπάσκετ, να τους κερδίσεις κτλ. Ταυτόχρονα περνάμε και τις αξίες του παιχνιδιού και του εφαγωνίζεστε και όλα αυτά που θεωρώ ότι είναι σημαντικά εφόδια για την επόμενη μέρα, όχι μόνο για την μπασκετική τους καριέρα, αλλά και για τη ζωή τους. Στην Ομοσπονδία υπάρχει ένα δύσκολο έργο, πολύ δύσκολο έργο. Το ελληνικό μπάσκετ είναι πολύ κάτω το 0, δυστυχώς, και θέλω να έχω συμμετοχή στη νέα σελίδα του ελληνικού μπάσκετ. Ονειρεύομαι ένα ελληνικό μπάσκετ που θα εμπνέει τα παιδιά να έρθουν, που θα εμπνέει τον κόσμο να πάει να το παρακολουθήσει. Ονειρεύομαι ένα ελληνικό μπάσκετ με εξωστρέφεια. Έτσι, εγώ έχω ένα ρόλο σε αυτό το κομμάτι και θέλω να ενώσω το ελληνικό μπάσκετ με τους μεγάλους οργανισμούς, με το NBA, με την Ευρωλίγκα, με τη FIBA, με όλες τις άλλες ομοσπονδίες, να αρχίσει το ελληνικό μπάσκετ να μιλάει προς τα έξω, να μιλάει εσωτερικά με την πολιτεία, με την τοπική αυτοδιοίκηση. Με τους φορείς γενικότερα. Με τους φορείς, να μιλάει. Γιατί είχαμε ένα μπάσκετ κλεισμένο σε ένα γραφείο, φυλακισμένο μέσα σε ένα γραφείο, στο οποίο αυτό γινόταν για 20 χρόνια. Έτσι, δεν προσεγγίσαν ποτέ αθλητές να έρθουν κοντά, αυτό που λέγαμε και πριν με τον Ανδρέα κτλ. Υπάρχει μια τάση τώρα να βγει από το καβούκι του, να φέρει αθλητές κοντά του. Ήδη γίνονται οι πρώτες κινήσεις, ήδη υπάρχουν αποτελέσματα. Υπάρχει μια διοίκηση που έχει όρεξη για δουλειά, υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να προσφέρουν. Και εγώ ο χρόνος που έχω θα τον αφιερώσω με την καρδιά μου από την πρώτη μέρα που ανέλαβα σε αυτή τη διαδικασία και να δω ένα μπάσκετ ελληνικό που θα είναι όπως παλιά. Που θα είναι σεβαστό στο εξωτερικό, γιατί κακά τα ψέματα. Το ελληνικό μπάσκετ, εγώ όταν πήγα στην Μπαρσελόνα, μου μιλάνε για το ελληνικό μπάσκετ. Και εγώ έλεγα, οι Ισπανοί,
Λοιπόν, και ξαφνικά τώρα το ελληνικό μπάσκετ είναι OK. Εντάξει, έχουμε τον Γιάννη. Ο Γιάννης είναι Γιάννης, αλλά από πίσω σταματάνε όλοι οι μεγάλοι, σταματήσαν όλα τα παιδιά τώρα. Σπανούλης, Διαμαντίδης, Ζήσης κτλ. Και φτωχαίνει, κάθε μέρα φτωχαίνει και δεν έρχεται και τίποτα από πίσω. Έτσι, υπάρχει εμφανίζεται ένα παιδί εδώ, ένα εκεί, αλλά δεν φτάνει. Στα χρόνια τα δικά μου, ερχόταν στη Θεσσαλία να κάνει επιλογή ο Τσάβας με. Ποιον ερχόταν, ο Λάκης ο Τσάβας, και μάζευε 40 παιδιά και έπρεπε να διαλέξει από τους 40. Τώρα, μέχρι τώρα το παιχνίδι το κάνουν οι ατζέντιδες και οι μπαμπάδες και αυτοί που ήταν εύποροι. Τότε δεν υπήρχε αυτό. Τότε υπήρχαν 40 παιδιά. Πήγαινε στην Κρήτη, είχες να διαλέξεις. Στα κλιμάκια της Αττικής ήταν χαμός. Χαμός. Και τώρα δεν υπάρχουν παιδιά, δεν υπάρχουν. Αυτό θέλω να δω εγώ, αυτό είναι το όνειρό μου. Και θα ήθελα να το πετύχουμε στα επόμενα 5 χρόνια. Δηλαδή να το δω αυτό. Δεν μπορεί να γίνει, δεν υπάρχει μαγικό ραβδί. Δεν υπάρχει. Πατάω ένα κουμπί και βγαίνει η χοντρή που λέγανε παλιά. Ναι. Ούτε μαγικό ραβδί. Αλλά πιστεύω ότι με δουλειά και με υπομονή και με συνέπεια σε 3 με 4 χρόνια αρχίσουμε να βρούμε αποτελέσματα. Είμαι υπόχρεος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ανδρέα Γνιαδάκη, Ευθύμη Ρετζιά. Βασίλη μου, και εμείς ευχαριστούμε. Για τη φιλοξενία, για την πρόσκληση, για την ωραία κουβέντα. Για την παρέα. Κρίμα που δεν έφερα μια τσικουδιά και ένα τσίπουρο. Να το ένα τσίπουρο με γλυκάνισο. Θα φέρεις μπουγάτσα εδώ, τώρα είμαστε Θεσσαλονίκη. Μιας και είμαστε Θεσσαλονίκη, λοιπόν. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά τον Ανδρέα Γνιαδάκη και τον Ευθύμη Ρετζιά. Όπως καταλαβαίνετε, άλλο ένα show εδώ στο Trace and Chase. Ολοκληρώνεται, ραντεβού την επόμενη φορά, στην επόμενη εκπομπή. Γεια σας.